Εδώ είμαστε κι εμείς, εδώ είμαστε. Καλησπέρα σε όλους. Άντε ρε φίλε, και χάθηκε το φωτάκι εδώ πέρα και λέω τι γίνεται. Θα μας ξέφυγε τίποτα. Εδώ είμαστε, Μπαλαντέρ, μέχρι και τις 12. Νίκος Μοσχοβίτης πίσω από το μικρόφωνο, ο βοηθός του Νίκου Παπαδόπουλου για ακόμα μία ημέρα μόνος του αυτή την εβδομάδα, Τρίτη, σερί. Θα κάνουμε υπομονή και σήμερα. Εδώ θα μιλάμε μόνοι μας μέχρι και τις 12. Παρέα με εσάς βέβαια. Θα σας κρατήσουμε παρέα και θα μας κρατήσετε παρέα για περίπου 10 και 20. Τι λέει ρε Τζονζάτσι. Μπράβο. Για την επόμενη 1 ώρα και 40 λεπτά. Εδώ θα πάμε παρέα σε μια βροχερή βραδιά για την πόλη. Λύτρωση μετά από πολύ καιρό. Υπάρχει μια βροχερή βραδιά. Είχε κάτι χαζοβροχές πριν κάνα 2 εβδομάδες το απόγευμα με ήλιο, κάτι τέτοια περίεργα. Χθες έστειλε το βράδυ ένα πρώτο μήνυμα ότι αρχίζει λίγο να χαλάει το σκηνικό. Μάλλον να φτιάχνω το σκηνικό, θα πω εγώ, γιατί δεν την πάλευα με τη ζέστη. Αυτή την ώρα έχει ξεκινήσει αυτό το μπουρίνι που περιμέναν όλοι. Να πω την αλήθεια, μέχρι πριν περίπου 1 ώρα που ήμουν στο κέντρο ήταν νορμάλ τα πράγματα. Οκ, αέρας, κάτι κεραυνή από μακριά, λίγο βροχή, αλλά χωρίς να ξεφύγει το πράγμα. Αλλά ότι η θερμοκρασία έχει ήδη αρχίσει να πέφτει είναι ξεκάθαρο. Τώρα, αυτή την ώρα που μιλάμε, στο κέντρο της πόλης, για να δούμε. Το κέντρο της πόλης αυτή τη στιγμή σίγουρα έχει θερμοκρασία ανθρώπινη για να κοιμηθεί κάποιος το βράδυ, ας πούμε. Δεν έχει 32 βαθμούς που είχε προχθές. Έχει 20 αυτή την ώρα. Δηλαδή, είναι μια πολύ ωραία θερμοκρασία για να ανοίξεις το παράθυρο και να ρίξεις και αυτή την κουβερτούλα, τη γνωστή και ως πικέ από πάνω σου, γιατί θα κρυώσουν τα ποδαράκια σου. Κάτι το οποίο δεν το έχουμε ζήσει φέτος το καλοκαίρι, μόνο ζεσθενόμαστε. Ήρθε και αυτή η ώρα λοιπόν. Προσοχή σε όσους είναι στο δρόμο ή τέλος πάντων κινούνται σε μέρη που φυσάει αρκετά ή τέλος πάντων βρέχει. Πέτυχα το σκηνικό στην παραλία γύρω στις 8.30 που άρχισε να βρέχει και ήταν σαν να είχε πέσει βόμβα, Τζον. Ήταν όλοι στο δρόμο, ξέρετε, με τα σκυλιά, με τα παιδιά τους και αυτά, και τρέχαν όλοι να πάνε να φύγουν προς τα μέσα. Αλλά τουλάχιστον στο κέντρο δεν ξέφυγε η κατάσταση, δηλαδή με κάποιο τρελό μπουρίνι. Προσοχή σε όποιον είναι σε τέτοια περιοχή. Λοιπόν, εδώ είμαστε μέχρι και τις 12. Ξέρετε, στο δικό μας 2ωρο, το πιο χαλαρό, το 2ωρο της αποσυμπίεσης, να το πω έτσι. Θα προσπαθήσουμε και σήμερα να έχουμε συνομιλίες με Ολλανδία. Νομίζω ότι για το Τουπόκ είναι λίγο δύσκολο σήμερα. Είναι λίγο... υπάρχει ένα κόλλημα, αλλά θα το προσπαθήσουμε και λίγο πιο αργά και για Άρη, για να πάρουμε το ρεπορτάζ από τους απεσταλμένους. Εκεί με το πρώτο στάδιο της προετοιμασίας του ΠΑΟΚ στην Ολλανδία να ολοκληρώνεται μαύρο ουσιαστικά, με μια προπόνηση το πρωί και μετά αναχώρηση για τη Ρουμανία, εκεί που θα δώσει το 4ο φιλικό του την Παρασκευή το βράδυ με την Κλουζ. Θα επιστρέψει εδώ για λίγο και μετά την άλλη εβδομάδα θα ξαναφύγει για Ολλανδία. Και ο Άρης είναι σε φάση που υπάρχει ενδιαφέρον και μεταγραφικό για τον ΠΑΟΚ. Ένα καινούργιο όνομα που κυκλοφορεί εδώ και λίγη ώρα, θα αναφερθούμε σε αυτό. Για παίχτη στο χώρο του κέντρου, εκεί που ο ΠΑΟΚ καίγεται ουσιαστικά για ενίσχυση. Και ο Άρης έχει εξέλιξη με την άφηξη σήμερα στην Ολλανδία του Σάσα. Και ο Άρης έχει ένα ακόμα φιλικό την Παρασκευή, μάλλον το πιο δυνατό, κόντρα στην Eindhoven. Θα δούμε στην πορεία αν θα καταφέρουμε να κάνουμε έτσι την επαφή με τους απεσταλμένους για να συζητήσουμε για όσα γίνονται στην προετοιμασία. Κατά τα άλλα, είναι η τρίτη μέρα διακυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας μετά την επιστροφή της στην πρωτοκαθεδρία, τέλος πάντων. Βλέπω να γράφονται διάφορα πράγματα, τέλος πάντων. Έχει γίνει έτσι η κατάσταση με την ενημέρωση, είτε τη διαδικτυακή, είτε την έντυπη, που κάθε φορά η κουβέντα, όταν διαβάζεις κάτι, πρέπει να σκέφτεσαι το πώς βγαίνει, για να το φιλτράζεις λίγο παραπάνω. Δηλαδή βλέπω, γράφεται ας πούμε ότι ο Μητσοτάκης με το που αναλαμβάνει παίρνει υπό τη σκέπη του την ΕΥΠ και την... ξέρω εγώ, και την ΕΡΤ και το πρακτορείο και το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων και όλα αυτά. Γιατί προηγούμενοι τι κάνανε? Δεν τα είχαν υποσκέπτους. Επίσης η ΕΥΠ δεν είναι ένα τέτοιο σκηνικό που, όπως και το κάνουμε, υπάγεται και αναφέρεται απευθείας στον Πρωθυπουργό. Μιλάμε για την Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών.
Νομίζω και οι ίδιοι και οι προηγούμενοι κάτι ανάλογο κάνανε. Χωρίς να έχω καμία διάθεση να τους δικαιολογήσω αυτούς που ανέλαβαν. Απλά το αναφέρω γιατί βλέπω σήμερα μια λύση από τη μία πλευρά και από την άλλη να λέγεται. Χθες εδώ το λέγαμε για το ρεπορτάζ μέσα εισαγωγικά που βγήκε για το Μέγαρο Μαξίμου που μύριζε τσιγαρίλα. Γιάννη Ζάτση. Και σήμερα ήρθε ο Μπάμπης Παπαδημητρίου, γνωστός οικονομικός αναλυτής του Σκάι τα προηγούμενα χρόνια, νυν βουλευτής πλέον της Νέας Δημοκρατίας, ο οποίος έκανε λόγο για χασισοκαπνό στο Μέγαρο Μαξίμου. Και όπως ρώτησε και ένας χρήστης στο Twitter, τι απέγινε αυτός ο χασισοκαπνός, έχει ένα δίκιο. Δηλαδή, από τη στιγμή που υπάρχει διαθέσιμο εκεί, τι έγινε, ήρθε η αστυνομία και το πήρε, τι γίνεται εκεί πέρα. Τέλος πάντων, γενικότερα είναι πρώτες μέρες. Θα έχουμε πολλά τέτοια που θα βλέπουμε και θα διαβάζουμε. Στα γραφεία του Open η Ανίτα Πάνια. Ήταν δίκιο, έγινε πράξη, θα πω εγώ. Εφόσον ισχύει, θα πρέπει να επιστρέψει η Ανίτα. Δεν μπορεί να καίγεται η Ανίτα σε τοπικά κανάλια τύπου Ε, όπως έχει γίνει τώρα. Αυτό εκεί πέρα πάνω ο Τζον Τιν. Α, επανάληψη. Είπα και εγώ, έχει κανένα μάτς για τον πήρε με χαμπάρι. Κάτσε λίγο τώρα που το λέω. Έχει παιχνίδια σήμερα, όχι για να δούμε, δεν είναι τηλεοπτικά. Είναι παιχνίδια για τα προκριματικά του Champions League και έχουν ενδιαφέρον και για τον ΠΑΟΚ, γιατί είναι κάποιες ομάδες που είναι πιθανοί του αντίπαλοι και φυσικά έχουν ενδιαφέρον και στοιχηματικό, έτσι. Είναι σκάνδαλο, Γιάννη Ζάτση, που δεν δείχνει κάποιος το κύπελλο Εθνών Αφρικής. Το λέγαμε και την άλλη φορά. Θα μου πεις, εντάξει, το θέμα δεν είναι κάτι φοβερό. Απλά θυμόμουν ότι παλιότερα το κύπελλο Εθνών Αφρικής και όχι Κόπα Αφρικά, όπως το λέτε πολύ. Δεν υπάρχει Κόπα Αφρικά, υπάρχει Κόπα Αμέρικα. Το αφρικανικό κύπελο λέγεται κύπελο Εθνών Αφρικής. Africa Cup of Nations. Έτσι, μην το μπερδεύετε. Το Κόπα Αμέρικα είναι σωστό. Είναι Κόπα Αμέρικα, σημαίνει Κόπα Αφρικά. Το κάνουμε και Κόπα, ξέρω εγώ, Αυστραλία και Κόπα Ευρώπα. Δεν γίνεται έτσι. Λοιπόν, έχει παιχνίδι σε εξέλιξη εκεί. Νομίζω είναι ημιτελικά εκεί, αν δεν κάνω λάθος, ή προημιτελικά. Νιγηρία, Νότιος Αφρική είναι 0-0 παιχνίδι στο 25. Η Σενεγάλη νίκησε με 1-0 το Μπενίν στο κύπελλο της Αφρικής, το οποίο παλιότερα το έδινε το Eurosport και μάλιστα είχε και όλα τα παιχνίδια. Πλέον από ό,τι βλέπω δεν υπάρχει πουθενά σε κάποια από τις πλατφόρμες που να υπάρχει μετάδοση και μου κάνει εντύπωση γιατί παλιότερα υπήρχε. Τέλος πάντων, λοιπόν, στα παιχνίδια των προκριματικών του Champions League, σε αυτά που ολοκληρώθηκαν, Παρτιζάνι Τυράννων Καραμπάχ 0-0, είναι πρώτα παιχνίδια αυτά. Το δεύτερο προγραμματικό. Παιχνίδι που ενδιαφέρει τον ΠΑΟΚ και ολοκληρώθηκε είναι το Μπάτε Μπόρισοφ Πιάστ Γκλίβιτσε. Καλό αποτέλεσμα φαίνεται αυτό. 1-1 ήρθε. Ο ΠΑΟΚ θέλει να αποκλειστεί η Μπάτε Μπόρισοφ. Ο ΠΑΟΚ θέλει να αποκλειστούν οι τρεις από τις τέσσερις ομάδες. Δηλαδή η Μπάτε, η Λουντογκόρετς, η Σέλτικ και η. Ποια είναι η άλλη. Προσπαθώ να θυμηθώ. Μπάτε, Λουντογκόρετς, Σέλτικ και μία ακόμα. Και η Αστάνα. Θέλει τρεις από αυτές τις τέσσερις ομάδες να αποκλειστούν, ώστε αυτός στο τρίτο προγραμματικό να είναι στο γκρουπ των δυνατών. Αν περάσουν και οι τέσσερις, τρεις από αυτές, δύο από αυτές, είναι στο γκρουπ των αδυνάτων. Αν περάσει μόνο μία, τότε ο ΠΑΟΚ ανεβαίνει στο γκρουπ των δυνατών. Το αποτέλεσμα αυτό λοιπόν της Μπάντε Μπόρισοφ με την Πιάστ Γκλίβιτσε φαίνεται να είναι καλό. Εφόσον η πολωνική ομάδα, η Πιάστ Γκλίβιτσε, καταφέρει στη ρεβάν στην έδρα της να αποκλείσει την Μπάτε Μπόρισοφ. Ο Φισέλτικ φαίνεται ότι θα περάσει γιατί νίκησε ένα 3 της Σαράγεβο, μπορεί να είναι η μία δηλαδή. Η Αστάνα νίκησε με 1-0 χθες την Κλουζ την πρωταθλήτρια και όχι την Κλουζ που θα δημιουργήσει ο ΠΑΟΚ αύριο, την Παρασκευή μάλλον, συγγνώμη, στο φιλικό. Και είναι ανοιχτά εκεί τα πράγματα. Παιχνίδι που επίσης ενδιαφέρει τον ΠΑΟΚ είναι σε εξέλιξη. Είναι το Φερεντσβάρος Λουντογκόρετς. Προηγούνται οι Ούγγροι 2-1. Παιχνίδι το οποίο είναι στο 70. Και εδώ έχει ενδιαφέρον ο ΠΑΟΚ και εδώ. Θέλει ένα αποτέλεσμα τέτοιο που να δυσκολεύει τη Λουντογκόρετς ενώπιση της ρεβάνς. Αν μείνει έτσι, δυσκολεύεται η Λουντογκόρετς που έχει βάλει βέβαια το εκτός έδρας γκολ. Αν μείνει στο 2-1, okay, δεν έχει προβάδισμα, αλλά μπορεί να κάνει την ανατροπή στο δεύτερο μάτς. Τώρα, τελικό είναι και το Σερίφ Σαμπουρτάλο. Γνωστή Σαμπουρτάλο. 0-3. Σε εξέλιξη πλην του Φερεντσβάρος Λουντογκόρετς που είναι στο 2-1 είναι και το Σλόβαν Ντατισλάβας. Σουντιέσκα που είναι στο 0-0. Σε εξέλιξη είναι το Λίνφιλντ Ρόζενμπορκ. Το Σλόβαν Μπρατισλάβας Σουντιέσκα είναι στο 52ο λεπτό, ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο. Στο 40 είναι το Λίνφιλντ Ρόζενμπορκ που είναι στο 0-1. Και το Ντάνταλκ Ρίγα που είναι στο 0-0. Υπάρχει παιχνίδι που ξεκινάει στις 11 και γίνεται στην Ισλανδία. Παίζει η Βαλούρ με την Μάριμπορ.
Επίσης παιχνίδι σήμερα για την Ευρώπη, προκριματικά Europa League, αρχικά προκριματικά του Europa League. Τελικό σκορ στο Γιονές S, το Μπολ Κωνστανάη 0-0. Η Γιονές S πρέπει να είναι από το Λουξεμβούργο ή το Μπολ Κωνστανάη μπορεί και να είναι από το Κόσοβο, μπορεί και να μην είναι. Λοιπόν, αυτά με τα παιχνίδια, τα οποία είναι και σε εξέλιξη και έχουν και στιγματικό ενδιαφέρον και όπως είπαμε έχουν ενδιαφέρον και για τον ΠΑΟΚ τα δύο μάτς, τον Μπάτε Μπόρισοφ Πιας Γκλίβιτσε που ολοκληρώθηκε και το Φερεντσβάρος Λοντογκόρετς που είναι σε εξέλιξη. Στοίχημα.gr είναι μαζί μας καθημερινά, η καλύτερη στοιχηματική που κυκλοφορεί στην αγορά, η μεγαλύτερη γκάμα στοιχηματικών επιλογών κάθε μέρα, ακόμα και σε μέρες που φαινομενικά δεν υπάρχουν επιλογές, η στοίχημα σας δίνει πάρα πολλές τέτοιες ούτως ώστε να στοιχηματίσετε και να παίξετε. Υπάρχει και το καζίνο της, το οποίο και εκεί έχει πάρα πολλές επιλογές. Μπορείτε να κατεβάσετε την εφαρμογή για το κινητό ή για το τάμπλετ σας και να έχετε τη στοίχημα παντού μαζί σας. Μπορείτε φυσικά να παίζετε και από τον υπολογιστή σας, όπου τον έχετε και αυτόν μαζί σας. Πάμε λοιπόν στο πρώτο διάλειμμα και επιστρέφουμε για να πάμε σιγά σιγά στα του ΠΑΟΚ, που είπαμε ότι υπάρχει όνομα το οποίο έχει προκύψει, όνομα που έχει βάση, να δούμε κατά πόσο μπορεί να προχωρήσει αυτή η υπόθεση που έχει να κάνει με την ενίσχυση στον άξονα. Λοιπόν, πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο. Τι ωραία που έχει την Μπέση, ρε φίλε. Δεν είναι ωραία καλοκαιρινή η Γιάννη Ζάτση. Ξέρω, σ' αρέσει πολύ, γουστάρεις πολύ η Μπέση. Λοιπόν, εδώ είμαστε, συνεχίζουμε Μπαλαντέρ μέχρι και τις 12. Εδώ για τρίτη σερή μέρα alone, χωρίς τον Νίκο Παδόπουλο, ο οποίος κάνει διακοπές σε ένα μέρος παραθέρησης, όπως έχει πει πολλές φορές, όπως είναι η Πέρεα. Έτσι, εδώ κοντά. Τυχαίνει να μένει κιόλας εκεί, αλλά πολλές φορές δεν χρειάζεται να πας κάπου για να ξεκουραστείς. Μπορείς απλά να κάθεσαι στο σπίτι σου για να ξεκουράζεις. Τώρα, αν στο σπίτι σου είσαι 365 μέρες το χρόνο, εντάξει, τι να πω, δεν ξέρω. Έτσι επέλεξε ο συνάδελφος αυτήν την εβδομάδα. Δεν είναι εδώ μαζί μας, μας έχει παρατήσει μόνος μας εδώ να τραβάμε το μετερίζει το καθημερινό. Λοιπόν, στην Ολλανδία για τον ΠΑΟΚ δεν θα πάμε. Δεν είναι εύκολο να γίνει αυτήν την ώρα λόγω άλλων καταστάσεων. Είπα πριν πάμε στο διάλειμμα, ότι έχει προκύψει ένα όνομα για τον ΠΑΟΚ που έχει να κάνει με την ενίσχυση που ψάχνει στον άξονα. Μιλάμε για έναν παίχτη ο οποίος είναι παιδί του Αμπέλ Φερέιρα και προφανώς δεν είναι τυχαίο ότι το όνομα αυτό προκύπτει τώρα που είναι στην Ολλανδία ο Γιώργος Σαββίδης, που έγινε κουβέντα με τον Φερέιρα και μέσα αυτά που συζητήθηκαν είναι και το μεταγραφικό. Και μιλάω για τον Ζωάο Παλίνια. Είναι ένας παίκτης 24 ετών. Είναι παίκτης που ήταν μαζί με τον Φερέιρα στην Μπράγκα. Έχει ύψος 1,90. Είναι, νομίζω, περισσότερο εξάρι. Ή μάλλον είναι εξάρι. Είναι παίκτης που έχει τα χαρακτηριστικά αμυντικού χαφ. Με γεμάτη σεζόν πέρσι στην Μπράγκα, έχοντας παίξει πέρσι 32 παιχνίδια, 2 γκολ και 2 assist. Και τώρα εδώ υπάρχει η ιδιαιτερότητα που έχει να κάνει με το καθεστώς το οποίο υπάρχει στον συγκεκριμένο παίχτη. Ο Παλίνη ανήκει στην Sporting Λισαβόνας και ο δανεισμός του στην Μπράγκα είναι διετής. Δόθηκε πέρσι και ισχύει ο δανεισμός του μέχρι το ερχόμενο καλοκαίρι του 2020. Σύμφωνα με τις πληροφορίες που υπάρχουν, η Sporting είναι θετική στην επαφή που έχει γίνει από πλευράς Μάριο Μπράγκο, τεχνικό διευθυντή του ΠΑΟΚ, σε πώληση του Παλίνια στον ΠΑΟΚ. Αλλά υπάρχει αυτό το κομμάτι που έχει να κάνει με την Μπράγκα. Αν θυμάστε, μετά την ανακοίνωση, μετά τη συμφωνία του ΠΑΟΚ με τον Φερέιρα, οι Πορτογάλοι είχαν γράψει ότι υπάρχει υπογεγραμμένη ρήτρα που λέει ότι ο Φερέιρα δεν μπορεί να πάρει παίκτες από την Μπράγκα για τα επόμενα 3 χρόνια. Αυτή η περίπτωση είναι διαφορετική, γιατί ο Παλίνα δεν ανήκει στην Μπράγκα, ανήκει στη Sporting, αλλά είναι πάλι μια διαδικασία που εμπλέκεται και η Μπράγκα. Από ό,τι έχει γραφτεί τις προηγούμενες ημέρες στην Πορτογαλία, η Μπράγκα πλην του Φερέιρα που τον αντικατέστησε με τον Σαμπίντο, είχε χάσει ένα παιδικό, νομίζω Σόουζα τον λένε, ο οποίος πρέπει να πηγαίνει στην Κίνα. Και έχει γραφτεί και έχει υποθεί κιόλας από την πλευρά του προέδρου της, του Σαλβαδόρ, που είναι ένας λίγο περίεργος τύπος,
ότι δεν θέλει να χάσει κάποιον άλλο παίχτη. Ότι θέλει να καλύψει τα κενά. Το κενό του Φερέιρα το κάλυψε με τον Σαπίντο. Και θέλει τέλος πάντων να υπάρξει η ενίσχυση που έχει προγραμματίσει ο ίδιος. Τώρα, εδώ μιλάμε για ένα παίχτη που προφανώς και είναι βασικός στην Μπράγκα. Και είναι λίγο ιδιαίτερη η όλη κουβέντα που μπορεί να γίνει. Γιατί ναι, μεν ανήκει σε Sporting, αλλά η Sporting έχει μια συμφωνία με την Μπράγκα. Συμφωνία που έχει να κάνει με το δανεισμό. Οπότε εμπλέκεται και η πρώην ομάδα του Αμπέλ Φερέιρα και δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί αυτό το θέμα να προχωρήσει. Είναι δύσκολο του συγκεκριμένου, του Παλίνια, κάτσε λίγο να πω το όνομά του γιατί είναι μεγάλο. Ζωάο Μαρία Λόμπο Άλβες Παλίνια Γκονσάλβες. Πολύ ωραίο. 6 ονόματα έχει μέσα. Εμείς κρατάμε το Παλίνια. Έτσι. Για τον συγκεκριμένο φαίνεται να έχει τα χαρακτηριστικά που θέλει ο Φερέιρα, που τα έχει δηλώσει και δημοσίως πλέον μετά από εκείνο το φιλικό με την Νόρτζελαντ, αλλά και χθες. Ψάχνει ουσιαστικά έναν παίκτη που να έχει χαρακτηριστικά ανάλογα με του Κάνιας, δηλαδή κυρίως εξάρι, όπως είναι ο Παλίνια, για τον άξονα του, να δώσει δηλαδή αθλητικά προσόντα. Ο Παλίνια, από ό,τι μπορούμε να δούμε, υπάρχει ένα βίντεο στο YouTube του Παλίνια που είναι 38 λεπτά και έχει διάφορα στοιχεία στο κομμάτι τέλος πάντων του scouting. Βέβαια, όπως έχουμε πει πολλές φορές, από αυτά τα βίντεο που κυκλοφορούν δεν μπορούμε να έχουμε και πολύ σοβαρή εικόνα, απλά μπορούμε να δούμε ένα-δύο χαρακτηριστικά. Είναι επιβεβαιωτική παρουσία στο κέντρο, γιατί μιλάμε για ένα παίχτη που είναι 1,90. Προφανώς και από τη στιγμή που έχει αυτό το ύψος, είναι δυνατός και στις στημένες μπάλες και με το κεφάλι. Και φαίνεται να είναι ο εκλεκτός του Φερέιρα. Προφανώς αυτή την κουβέντα που έχει γίνει από χθες, από προχθές μάλλον, και με την παρουσία του Γιώργου Σαββίδη, το συγκεκριμένο όνομα φαίνεται να βρίσκεται ψηλά και καταλαβαίνουμε ότι το όλο θέμα του Ολιβέιρα, που μπορεί επίσης να ενδιαφέρει τον Φερέιρα, μένει πίσω γιατί είναι αρκετά δύσκολο τώρα που μιλάμε, έτσι, 10 Ιουλίου. Πιο μετά μπορεί να επανέλθει στο προσκήνιο, δεν μπορεί να αποκλειστεί αυτό το ενδεχόμενο. Αυτά είναι δεδομένα για τον Παλίνια. Είναι περίπτωση που την ψάχνει ο ΠΑΟΚ. Φέρεται να έχει κάνει επαφή με τη Sporting, που ανήκει ο παίκτης. Και νομίζω ότι αν ψήσει την Sporting, το κομμάτι της Μπράγκα μπορεί να έχει το τρόπο να το ξεπεράσει. Αν συμφωνήσει με τη Sporting στο κομμάτι των χρημάτων, υπάρχει και αυτό το κομμάτι που έχει να κάνει με την Μπράγκα. Προφανώς το όνομα του Παλίνια, ανοίγω παρένθεση, βγήκε από την Πορτογαλία, αλλά επιβεβαιώνεται ουσιαστικά. Γράφτηκε στην Αμπόλα. Εντάξει, προφανώς και για τον ίδιο είναι ένα κίνητρο το να πάει στο εξωτερικό, να δουλέψει ξανά με τον Φερέιρα που τον ξέρει και από τις ακαδημίες της Sporting και του έδωσε το χρόνο σε μια πολύ καλή ομάδα όπως η Μπράγκα η περσινή. Το να δοκιμάσει στα προκριματικά του Champions League και να έρθει σε μια ομάδα όπως ο ΠΑΟΚ να διεκδικήσει τίτλους, προφανώς και είναι ένα μεγάλο κίνητρο για τον ίδιο. Είναι 24 ετών. Δεν είναι παίκτης που έχει τις τρομερές τέλος πάντων παραστάσεις. Αλλά σίγουρα πρόκειται για ένα παίκτη που δεν έχει ο ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή. Τα χαρακτηριστικά του δηλαδή λείπουν από τον ΠΑΟΚ. Όπως είπε και χθες ο Φερέιρα, πλέον είναι ώρα αποφάσεων και από τον ίδιο. Και προφανώς μία από αυτές τις αποφάσεις έχει να κάνει με τον Παλίνια. Το παρακολουθούμε το θέμα, θα δούμε μέσα στις επόμενες ημέρες πώς μπορεί να εξελιχθεί. Τώρα, για αυτές τις κινήσεις, για αυτή την κίνηση που μιλάμε και γενικότερα για την ενίσχυση του ΠΑΟΚ στον άξονα, είναι λίγο ένα ζήτημα το πώς μπορεί να γίνουν άμεσα, γιατί πλέον ο ΠΑΟΚ είναι σε αυτή τη φάση. Όπως λέγαμε και χθες, κάθε μέρα που περνάει προσθέτει λίγο παραπάνω βάρος. Και στη λογική ότι ο ΠΑΟΚ θα ξαναπάει στην Ολλανδία την άλλη εβδομάδα και εκεί θα είναι πια σε φάση τελικού μονταρίσματος, νομίζω ότι θα πρέπει να το κάνει το τελικό μοντάρισμα Φερέιρα, έχοντας πια
όλες τις επιλογές που μπορεί να έχει. Και με τον παίκτη στον άξονα και με έναν ακόμα αριστερό μπακ σε αποτυφάση και θα δούμε στην πορεία για έναν ακόμα επιθετικό που μπορεί να έρθει. Αλλά τώρα που μιλάμε ειδικά στον άξονα, η ανάγκη ενίσχυσης είναι ξεκάθαρη. Για κάποιον ο οποίος έχει παρακολουθήσει τα φιλικά του ΠΑΟΚ, καταλαβαίνει ότι εκεί είναι το κομμάτι στον άξονα που θέλει παίκτες. Παίκτη σε πρώτη φάση και θα δούμε αν μπορεί να είναι παίκτες. Γιατί έτσι όπως είμαστε, έτσι όπως είναι η κατάσταση τώρα, αν ο ΠΑΟΚ έπαιζε σε αυτό το προκριματικό γύρο του Champions League, θα βρούμε βασικό τον Ντόγκλας Αουγκούστο. Που εγώ να πω την αλήθεια, από τα φιλικά που έχω παρακολουθήσει, μου θυμίζει λίγο για αυτούς που είναι έτσι λίγο φαν των Βραζιλιάνων και μπορεί να βλέπουν και λίγο παραπάνω Bundesliga, το σουλούπι και ο τρόπος παιχνιδιού του, αν και εκείνος ήταν πιο γρήγορος νομίζω, του Λουίς Γκουστάβο, που έπαιξε στην Μπάγκερ Μονάχου, στη Βόλφσμπουργκ πολλά χρόνια και βασικός και στην Εθνική Βραζιλίας, όχι πριν πολλά χρόνια, πριν τα τελευταία 10 χρόνια έχει κάνει την καλή του καριέρα. Ξαναλέω, εκείνος νομίζω ήταν πιο γρήγορος από τον Ντόγκλας Αουγκούστο, τον οποίο δεν έχουμε δει όμως ακόμα έτοιμο. Και λέω λοιπόν ότι ένας παίκτης που είναι 22 ετών και είναι για πρώτη φορά στην Ευρώπη, αν ο ΠΑΟΚ είχε τώρα παιχνίδι, θα έπαιζε αυτός. Νομίζω ότι και όταν θα έρθει η ώρα για το παιχνίδι, έτσι όπως είναι η κατάσταση, τώρα που μιλάμε, πάρε τον Ντόγκλας Αουγκούστο. Φαίνεται να είναι αυτός που έχει ένα προβάδισμα, γιατί υπάρχει και ο Ελκαντουρί εκεί. Υπάρχει και ο Μίσιτς εκεί. Αυτή είναι. Αν θα υπάρχει και ο Παλίνια, θα φανεί μέσα στο επόμενο διάστημα. Αλλά υπάρχει θέμα εκεί στο κομμάτι του άξονα. Και πρέπει να πάρθει παίκτης άμεσα, στη λογική ότι τουλάχιστον στο δεύτερο κομμάτι της προετοιμασίας, εκεί που θα αρχίσει ο Φερέρα πια να μοντάρει εντεκάδα, δεν ξέρω αν θα δούμε και την Παρασκευή κάτι τέτοιο στο φιλικό με την Κλούς, δηλαδή να δούμε παίκτες που θα παίζουν είτε 90 είτε 60 λεπτά, γιατί κάτι τέτοιο δεν έχουμε δει μέχρι τώρα. Στα τρία φιλικά που έχει παίξει ο ΠΑΟΚ με την Αλκμαρ, με την Όρτζελαντ και με την Τσβόλε χθες, ο Φερέρα έχει δοκιμάσει 6 ενδεκάδες, μία για κάθε ημίχρονο. Οπότε λοιπόν, στο δεύτερο κομμάτι της προετοιμασίας, ίσως και στο παιχνίδι της Παρασκευής, θα το δούμε αυτό, ο Φερέρα θα αρχίσει να μοντάρει ενδεκάδα εν όψη των προκριματικών του Champions League που είναι στα ξεκινήματα του Αυγούστου. Οπότε, από τη στιγμή που θα μπει σε τέτοια διαδικασία, γιατί το κομμάτι των δοκιμών, όπως το είπε και ο ίδιος θες, ολοκληρώθηκε, το δήλωσε και αυτός μετά το φιλικό με τη Σβόλε, από τη στιγμή λοιπόν που φεύγει το κομμάτι των δοκιμών όσον αφορά το να πάρουν επέκταση συμμετοχή, να δει κάποια πράγματα μέσα στο παιχνίδι και όλα αυτά, προχωρώντας τώρα προς το μοντάρισμα της δικής του ενδεκάδας, γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ο Φερέιρα είναι στην ομάδα 10 μέρες. Ο Φερέιρα ήρθε στον ΠΑΟΚ την προπερασμένη Δευτέρα. Γιατί βλέπω ότι σιγά σιγά αρχίζει να υπάρχει κριτική. Κάθε μέρα λέμε από εδώ ότι η διαδικασία των φιλικών αγώνων είναι τέτοια που οι μοναδικοί που μπορούν να βγάλουν άκρη κάθε φορά και συμπεράσματα είναι οι προπονητές. Εμείς που τα παρακολουθούμε από την τηλεόραση, το μόνο που μπορούμε να δούμε και να καταλάβουμε μέσα από τα φιλικά είναι ποιοι παίχτες είναι τέλος πάντων σε λίγο καλύτερη κατάσταση αυτή την εποχή. Τίποτα παραπάνω. Τίποτα παραπάνω. Τα παραπάνω τα καταλαβαίνουν οι προπονητές μέσα από τη διαδικασία των φιλικών που δεν υπάρχει συνοχή στις περισσότερες ενδεκάδες, που γίνονται πάρα πολλές δοκιμές, που δοκιμάζονται εκτός από πρόσωπα και σχήματα από τους προπονητές. Και εδώ μιλάμε τώρα για μια κατάσταση τέτοια και ιδιαιτερότητα για τον ΠΑΟΚ, που έχει ένα προπονητή που είναι στην ομάδα 10 μέρες. Ούτε καν 10 μέρες, αύριο θα συμπληρώσει. Γι' αυτό λοιπόν λέω ότι ας περιμένουμε λίγο να δούμε. Προφανώς και είναι φυσιολογικό να υπάρχει μια ανησυχία εν όψη των προκριματικών που δεν είναι μακριά. Αλλά με αυτό που έγινε με τον Λουτσέσκου και την ανάληψη τεχνικής ηγεσίας από τον Αμπέλ Φερέιρα, ο ΠΑΟΚ μπήκε σε μια κατάσταση μεταβατική, όπως και να το κάνουμε. Οπότε, μπαίνοντας στη μεταβατική κατάσταση, μπορεί να υπάρχει ένα κόστος. Το κόστος ποιο να είναι? Ο στόχος των ομίλων Champions League να μην είναι, να μην συγκεντρώνει τόσες πολλές πιθανότητες. Το λέω σαν σκέψη τώρα αυτό, έτσι.
για τον Φερέιρα. Δηλαδή, ο ΠΑΟΚ είναι σε μια τέτοια κατάσταση που είναι δύσκολο να αποκριθεί. Το καταλαβαίνουμε. Και όσο δεν καλύπτει και τα όποια κενά υπάρχουν στο ρόστερ, τόσο δυσκολεύει και τη ζωή του. Αλλά με αυτό πρέπει να πορευτεί. Και εγώ θα πω ότι ναι μεν μπορεί να περνάνε κάποιες ημέρες και να μην καλύπτονται τα όποια κενά, ή τέλος πάντων να μην βλέπουμε να έρχονται οι απαραίτητοι παίκτες στις θέσεις που χρειάζονται, αλλά δεν παίζει ο ΠΑΟΚ μεθαύριο. Έτσι. Έχει μπροστά του περίπου 25 μέρες. Δεν είναι πολλές. Σίγουρα, αλλά δεν είναι και 5 αυτές οι μέρες που έχει μπροστά του. Οπότε λοιπόν, αν γίνουν οι κινήσεις που είναι να γίνουν για τον άξονα σε πρώτη φάση και για τα αριστερά, και στο δεύτερο κομμάτι πια της προετοιμασίας, από την άλλη εβδομάδα, στα τρία τελευταία φιλικά, αρχίζουμε να βλέπουμε ενδεκάδες. Αρχίζουμε να βλέπουμε ενδεκάδα μάλλον σιγά σιγά και παίξεις να παίρνουμε περισσότερο χρόνο συμμετοχής. Νομίζω ότι κάπου εκεί θα πάρουμε μια εικόνα του τι περιμένουμε να δούμε στα παιχνίδια του Champions League, στα προκριματικά. Έτσι, το να υπάρχει μια ανησυχία, ξαναλέω, σε ένα βαθμό είναι φυσιολογικό. Απλά αυτό που είπα και πριν για τα φιλικά είναι ότι δεν μπορούμε εμείς να βγάζουμε κάποια φοβερά συμπεράσματα. Είναι κάποια συμπεράσματα των προπονητών και νομίζω είναι και πολύ εξειδικευμένα τα συμπεράσματα που βγάζουν μέσα από τα φιλικά. Έτσι. Επίσης έχουμε καταλάβει ότι πλέον όταν έχεις τέτοια παιχνίδια όπως τα προκριματικά που έχει ο ΠΑΟΚ μπροστά του, η προετοιμασία λίγο επικεντρώνεται σε αυτά τα παιχνίδια και όχι σε προετοιμασία για ολόκληρη τη σεζόν. Ο Φερέιρα το είπε στους παίκτες ουσιαστικά από την πρώτη μέρα που ήταν στην προπόνηση, τη δεύτερη. Ότι προετοιμαζόμαστε για τα παιχνίδια του Champions League, τα προκριματικά. Ο ΠΑΟΚ θα προπονηθεί και αύριο το πρωί στην Ολλανδία. Νομίζω στις 10 είναι η προγραμματισμένη προπόνηση. Αύριο μετά την προπόνηση θα αναχωρήσει για την Ρουμανία και το Κλουζ. Εκεί θα αντιμετωπίσει την Παρασκευή το βράδυ, αν δεν κάνω λάθος, στις 9, την Ουνιβερσιταταία Κλουζ, την ομάδα η οποία ανέβηκε από την Β' κατηγορία της Ρουμανίας στην πρώτη και όχι την Κλουζ η οποία έπαιζε χθες στα προκριματικά του Champions League. Το Σάββατο η ομάδα επιστρέφει, θα μείνει στη Θεσσαλονίκη εδώ, αν δεν κάνω λάθος, μέχρι την Πέμπτη και μετά θα επιστρέψει στην Ολλανδία για το δεύτερο στάδιο της προετοιμασίας της και νομίζω και το πιο ουσιαστικό στάδιο της προετοιμασίας της όσον αφορά το τι περιμένουμε να δούμε στα πρώτα μάτς. Στα παιχνίδια τα οποία είναι σε εξέλιξη στο Champions League, έχουμε ημίχρονο στο Νιγηρία Νότιος Αφρική, προηγούνται οι Νιγηριανοί με 1-0, γκολ το οποίο πέτυχε ο Τσουκουέζε στο 27ο λεπτό αγώνα, προηγείται η Νιγηρία, παιχνίδι που γίνεται για το κύπελλο Εθνών Αφρικής. Στα του Champions League, τελικό το Φερεντσβάρος Λουντογκόρετς, 2-1 οι Ούγγροι τους Βούλγαρους, αποτέλεσμα που θεωρητικά βολεύει τον ΠΑΟΚ στα αποτελέσματα που περιμένει για να έχει τη δυνατότητα να είναι στον γκρουπ των δυνατών στο τρίτο προκριματικό. Νίκη λοιπόν της Φερεντσβάρος με 2-1, μικρό προβάδισμα εν ώψη της ρεβάνς. Παιχνίδια που παίζονται ακόμα στα προκριματικά του Champions League είναι το Σλόβαν Μπρατισλάβας Σουτιέσκα, προηγούνται οι γηπεδούχοι με 1-0 στο 84. Ξεκινήματα δευτέρου ημιχρόνου στο 54, το Linfield Rosenborg είναι στο 0-1 και το Dandal Griga στο 0-0, ενώ είναι τελικό, το είπαμε και πριν, εντάξει. Έχει παιχνίδι που ξεκινάει στις 11, είπαμε, στο Champions League, το Valur Maribor, 11 η ώρα στην Ισλανδία. Εντάξει, μεγάλη διαφορά ώρας, όπως καταλαβαίνετε. Ξεκινάει εκεί το τελευταίο παιχνίδι των προκριματικών του Champions League. Ρεβάν στην επόμενη εβδομάδα, είπαμε, το τι ισχύει για αυτά που θέλει ο ΠΑΟΚ εν ώψη του τρίτου προκριματικού γύρου του Champions League. Λοιπόν, stoihiman.gr είναι μαζί μας. Στη Stoihiman καθημερινά βλέπετε να υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές στοιχηματικές. Ακόμα και τέννις αυτές τις ημέρες με το Wimbledon που πλησιάζει προς την τελική του ευθεία, με ευρωπαϊκά παιχνίδια. Κάθε μέρα στοίχημα μπορείτε να βρείτε πάρα πολλές επιλογές για να στοιχηματίσετε. Μπορείτε να κατεβάσετε την εφαρμογή στο κινητό ή στο tablet σας
είτε για Android είτε για iOS συσκευές. Έχετε και το καζίνο, το οποίο επίσης σας δίνει πάρα πάρα πολλές επιλογές στοιχηματισμού για εσάς που είστε φαν αυτού του τρόπου παιχνιδιού. Όλα αυτά από τη στοίχημα.gr, η οποία είναι πάντα μαζί μας και δίπλα μας. Πάμε λοιπόν στο διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο δεύτερη ώρα. Θα πάμε λίγο και στα του Άρη, να δούμε τι έχει, γιατί είχε σήμερα άφηξη σημαντική στην Ολλανδία. Θα δούμε αν θα καταφέρουμε να βρούμε το Χρήστο, γιατί εκεί υπάρχει ένα κόλλημα σήμερα. Γενικότερα λίγο σήμερα είναι λίγο περίεργη ημέρα. Πάμε λοιπόν στο διάλειμμα, Τζον Ζάτσι και φίλοι κροατές, και επιστρέφουμε σε λίγο για τη δεύτερη ώρα. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Δεύτερη ώρα Μπαλαντέρ, του μοναχικού Μπαλαντέρ. Εδώ εμείς, η βοηθή του Νίκου Παπαδόπουλου, συνεχίζουμε για τρίτη σερή μέρα μόνοι μας. Θα τα περάσει ο συνάδελφος αυτά τα τέλη του μήνα, όταν έρθει εκείνη η ώρα που φαίνεται πολύ μακριά, παρότι έχει μόλις 10 ημέρες πάνω κάτω. Εδώ είμαστε λοιπόν, συνεχίζουμε μέχρι και τις 12. Αναφερθήκαμε πριν στα του ΠΑΟΚ. Σήμερα θα το πάμε έτσι από το στούντιο. Θα υπάρχει έτσι ενημέρωση για ό,τι γίνεται για τις δύο ομάδες μας που είναι στην Ολλανδία. Στα του Άρη υπήρχε μια σημαντική άφηξη σήμερα, αυτή του Σάσα στην Ολλανδία. Ο Σάσα χθες ήρθε στη Θεσσαλονίκη, υπέγραψε το συμβόλαιο του με τον Άρη και σήμερα ανηφόρησε προς Ολλανδία μεριά, ώστε να ξεκινήσει να ενσωματώνεται στις προπονήσεις του Άρη. Είναι ένας παίκτης που αναμένεται να παίξει πολύ σημαντικό ρόλο, στη λογική ότι ήρθε και να αντικαταστήσει τον Σιώπη. Ο Άρης, ο οποίος και αυτός έχει προβληματίσει αρκετά στα από τα δύο φιλικά που έπαιξε και με τη Φορτούνα Σιτάρντ, με την ήττα με 1-5, και με την Γάνδη που έχασε με 3-0. Κυρίως στο πρώτο ήταν η πολύ προβληματική του εμφάνιση. Με την Γάνδη ήταν κάπως βελτιωμένα τα πράγματα, το σκόρ άνοιξε στο τέλος, okay. Και έχει μπροστά το φιλικό με την Αιντχόφεν, που επίσης είναι πολύ δυνατό. Το θέμα για τον Άρη, όπως και πριν λέγαμε για τον ΠΑΟΚ, είναι να είναι σε όσο το δυνατόν καλύτερη κατάσταση γίνεται στα προκριματικά του Europa League, στα παιχνίδια τα πρώτα με την ΑΕΛ Μεσού. Ο Σάσα, σύμφωνα με όλες τις πληροφορίες όσα προκύπτουν από το ρεπορτάζ και όσα έτσι μεταφέρονται, είναι παίκτης που μπορεί να καλύψει το κενό του Σιώπη. Είναι παίκτης που έχει και σημαντικές εικόνες από την παρουσία του στη Λουντογκόρετς. Η Λουντογκόρετς γενικά είναι μια ομάδα που είναι σε πολύ καλό επίπεδο, παρότι το βουλγάρικο ποδόσφαιρο δεν είναι σε πολύ καλό επίπεδο. Η Λουντογκόρετς, επειδή καταφέρνει, έχοντας βρει έναν τρόπο, να παίρνει κάποιους Βραζιλιάνους φθηνούς και να τους βάζει μέσα στο παιχνίδι ουσιαστικά, μέσα στην ομάδα της, και να τους πουλάει τέλος πάντων μετά με περισσότερα χρήματα, έχει βρει ένα τέτοιο τρόπο λειτουργίας. Έχει βρει και τον τρόπο να είναι σε υψηλό επίπεδο και στην Ευρώπη, δηλαδή να παίζει ο Μίλου Τσαμπέζ Λίνγκ. Κάτι που τα τελευταία χρόνια δεν γίνεται με τόσο συχνό τόσο πριν, αλλά γενικότερα είναι μια ομάδα που έχει καλές εικόνες ευρωπαϊκές. Ο Σάσα είναι σε πολύ καλή ηλικία, 28-29 ετών. Το θέμα είναι, νομίζω, για τον Άρη, το πόσο γρήγορα θα καταφέρει να προσαρμοστεί. Αν το κάνει άμεσα, λύνει έναν πονοκέφαλο, τέλος πάντων, από τον Σάβα Παντελίδη ενώπιση των αγώνων με την ΑΕΛ Μεσού, γιατί η αλήθεια είναι ότι στα δύο φιλικά του Άρη, που δεν έχουμε και εικόνα, έτσι, είναι ό,τι μεταφέρεται από τους απεσταλμένους των μέσων μαζικής ενημέρωσης, δεν έχουμε εικόνα γιατί δεν υπάρχει τηλεοπτική μετάδοση. Το θέμα για τον Άρη και αυτό που κάθεται στραβά είναι τα 8 γκολ που έχει θέσει σε δύο φιλικά μέχρι τώρα. Και ένα τέτοια σκορ και τα όποια θέματα μπορούν να προκύπτουν αμυντικά, έρχονται να κουμπώσουν στο ότι ο Σιώπης δεν είναι πλέον στην ομάδα, ο ρόλος του που είχε ήταν πολύ σημαντικός. Τώρα ήρθε ο Σάσα για να καλύψει αυτό το κενό. Θα δούμε στα επόμενα φιλικά του Άρη και την δική του εικόνα. Και το θέμα, ξαναλέω, για την ομάδα του Παντελίδη είναι το πώς θα είναι σε όσο δυνατόν καλύτερη κατάσταση εν όψη ΑΕΛ Μεσού. Χθες εδώ με τον Χρύσανθο, συζητώντας, αναφερθήκαμε και στην περίπτωση του Σούντγκρεν. Ο Σούντγκρεν είναι ένας παίκτης που αναφέρεται πολύ. Είχε αναφερθεί πάρα πολλές φορές και ακόμα δεν έχει ενσωματωθεί. Και το λέω γιατί και με τον Παπαδόπουλο τα λέγαμε πολλές φορές.
ότι τώρα ανακοινώνεται, αύριο έρχεται, μεθαύριο θα ανακοινωθεί και όλα αυτά. Με το Σούντεγκρεν παίχτηκε ένα σκηνικό χθες, χωρίς να είναι ο ίδιος παρόν. Δηλαδή, χθες η ΑΕΚ Στοκχόλμης, παίζοντας προκριματικό Champions League, χωρίς να έχει τον Σούντεγκρεν στην αποστολή, ο βασικός δεξιός μπακ αποβλήθηκε στο παιχνίδι στο 13ο λεπτό. Και έτσι στο μυαλό των περισσότερων μπήκε ότι στο δεύτερο παιχνίδι της ΑΕΚ Στοκχόλμης την άλλη εβδομάδα θα έπρεπε να παίξει ο Σούντεγκρεν. Τώρα, ο ίδιος σήμερα με μήνυμά του στο Instagram αποχαιρέτησε την ΑΕΚ Στοκχόλμης και αναμένεται στην Θεσσαλονίκη την Κυριακή. Κάτι που σημαίνει λοιπόν ότι δεν υπάρχει θέμα συμμετοχής του στο παιχνίδι με την Αρμένη και την Αραράτ, που μπορεί να σήμαινε συμμετοχή του, όχι μπορεί, αν έπαιζε δεν θα μπορούσε να παίξει με τον Άρη στα παιχνίδια με την ΑΕΛ Μεσού. Όχι αν ήταν στην αποστολή, αν έπαιζε, όπως μας το ξεκαθάρισε χθες και ο Χρήστος, οπότε έρχεται και ο Σούντεγκρεν για να μπει και αυτός στην προετοιμασία του Άρη. Το αναφέρουμε γιατί είναι και αυτό ένα σημερινό έτσι, ζήτημα που προέκυψε με την αναμενόμενη άφηξη του Σούντεγκρεν την Κυριακή στη Θεσσαλονίκη, ώστε και αυτός να μπει, μια μεταγραφή που ολοκληρώθηκε πολύ νωρίς, αλλά δεν έχει μπει ακόμα με την ομάδα ο Σούντεγκρεν. Τώρα, ο Άρης είχε διπλή προπόνηση σήμερα. Αύριο θα προπονηθεί μόνο το απόγευμα και την Παρασκευή έχει ένα ακόμα σημαντικό φιλικό με την Eindhoven. Γενικά το βλέπουμε και από τον ΠΑΟ και από τις περισσότερες ομάδες. Έχει αλλάξει λίγο το σκηνικό των φιλικών στη λογική ότι οι ομάδες πλέον θέλουν να παίζουν δυνατά φιλικά από την αρχή. Ο Άρης έπαιξε ένα δυνατό με τη Fortuna Sittard, ομάδα που πέρσι τα πήγε για τα καλά στην Ολλανδία. Έπαιξε ένα φιλικό με τη Γάνδη, ομάδα που επίσης έχει. Εντάξει, δεν είναι πρωταθλήτρια, ή δεν είναι ομάδα που διεκδικεί το τίτλο, αλλά είναι μια καλή ομάδα στο Βέλγιο. Και τώρα παίζει με την Eindhoven, η οποία έχασε πέρσι το πρωτάθλημα στην Ολλανδία στο τέλος από τον Άγιαξ. Δηλαδή, γενικά οι προπονητές πλέον ψάχνουν και θέλουν να δώσουν δυνατά φιλικά, ώστε οι παίχτες τους τέλος πάντων να μπαίνουν σε όσο το δυνατόν καλύτερη κατάσταση. Νωρίς μέσα στη σεζόν. Φιλικό είχε σήμερα και σήμερα ο Ολυμπιακός, ο οποίος συνεχίζει την προετοιμασία του εν ώψη των αγώνων με την Βικτόρια Πλιζέν στα προκριματικά του Champions League. Ο Ολυμπιακός, ο οποίος σήμερα αντιμετώπιζε το Αμβούργο, έμεινε στο 1-1. Νομίζω ότι το γκολ του Ολυμπιακού το πέτυχε ο Σεμέδο, ο νεοαποκτηθής κεντρικός αμυντικός. Ο Μαρτίνς δοκίμασε αρκετά πράγματα. Ξεκίνησε, βλέπω τώρα, μια εντεκάδα με Τζολάκη στο κέντρο, νεαρός. Γιάννη Μασούρα στην άμυνα. Παπαδόπουλο, Σεμέδο, Τσιμίκα, Σουρλή, Ανδρούτσο, Ραντζέλοβιτς, Φορτούνη, Σολδάνο και Ντουρμισάη. Έτσι έπαιξε ο Ολυμπιακός στο πρώτο ημίχρονο. Στο δεύτερο έπαιξε με το Σιαμπάνι κάτω από τα δοκάρια, που σε δεύτερο φιλικό έκανε μια γκέλα. Και το γκολ ουσιαστικά προήρθε από δικό του λάθος. Έπαιξε ο Βαλμπουενά, έπαιξε ο Γιώργος Μασούρας, έπαιξε ο Γκιγέρμι, έπαιξε ο Σουντανή, έπαιξε ο Μπουχαλάκης. Ποντένσε, Ομάρ και Ελαραμπή δεν ήταν στη διάθεση του Πέδρο Μαρτίνς. Ο Ολυμπιακός έμεινε στο 1-1 με το Αμβούργο. Δεν έχω εικόνα από αυτό. Έλεγα προχθές για το φιλικό που έπαιξε με την Δυναμό Κιέβου, που το έτυχε να το παρακολουθήσω και ο Ολυμπιακός είχε καλή εικόνα. Σήμερα με μια ομάδα όπως το Αμβούργο είχε κυρίως έτσι παθητικό ρόλο, ήταν κυρίως πίσω από την μπάλα. Γενικά είναι ένα θέμα αυτό για τις ομάδες μας και το βλέπουμε και στην Ευρώπη τα τελευταία χρόνια, ότι δυσκολεύονται να κάνουν το δικό τους παιχνίδι κόντρα σε ομάδες καλών πρωταθλημάτων ή σε ομάδες ποιοτικές από άλλα πρωταθλήματα, γιατί πολλές φορές νομίζω το πρόβλημά μας των περισσότερων ελληνικών ομάδων είναι το αθλητικό κομμάτι και το κομμάτι τέλος πάντων της ταχύτητας που λείπει πολλές φορές. Ένα θέμα που μπορεί να προέκυψε για τον Ολυμπιακό, αν και από ό,τι διαβάζω δεν είναι, προκύπτει κάποια φοβερή ανησυχία, είναι ότι στο σημερινό φιλικό
Στο δεύτερο ημίχρονο ο Φορτούνης αποχώρησε, αλλά η πρώτη εκτίμηση που έγινε εκεί κάνει λόγο για μία κάκο στο δεξί γόνατο. Οπότε λογικά δεν θα έχει κάποιο θέμα ο Φορτούνης, που νομίζω ότι αν δεν είναι ό,τι πιο ποιοτικό έχει ο Ολυμπιακός, είναι σίγουρα μέσα στο top 3. Ο Ολυμπιακός, ο οποίος έχει και αυτός λίγο δρόμο μπροστά του, έχει ακόμα να δώσει και κάποια ακόμα φιλικά, με το μυαλό πάντα στην Βικτόρια Πλζέν και στα παιχνίδια που τον ενδιαφέρουν και αυτόν σε πρώτη φάση στο Champions League, γιατί και ο Ολυμπιακός διεκδικεί την παρουσία του στους ομίλους. Πρέπει να περάσει βέβαια τρεις προκριματικούς γύρους, είναι αρκετά δύσκολο. Έχουμε πει και τις προηγούμενες ημέρες ότι από όλες αυτές τις ομάδες που μπαίνουν στα προκριματικά, είτε πιο νωρίς, είτε λίγο πιο μετά, είτε στο τέλος τους, προκύπτουν 6 εισιτήρια, οπότε αντιλαμβανόμαστε ότι είναι αρκετά δύσκολο να καταφέρει κάποια ομάδα να βρεθεί στους ομίλους. Στα παιχνίδια του Champions League, μιας και μιλάμε για αυτά που είναι σε εξέλιξη, το Linfield Rosenborg έγινε 0-2, οπότε Rosenborg μάλλον αγκαλιάζει την πρόκριση στον επόμενο προκριματικό από σήμερα. Στο Dundalk Ρίγα το σκορ παραμένει στο 0-0 και τα δύο παιχνίδια αυτά είναι στο 78. Ξεκίνησε και το παιχνίδι στην Ισλανδία, τη σέντρα του να έχει γίνει στις 11, είμαστε 21ο λεπτό. Βαλούρ Μάριμπορ είναι στο 0-0. Βλέπω κάποια φιλικά τα οποία παίζονται και μπορεί να έχουν ενδιαφέρον στοιχηματικό. Ας πούμε, υπάρχει ένα παιχνίδι, το Bohemians με τη Chelsea είναι στο 0-1. Παιχνίδι το οποίο είναι στο 75. Ένα φιλικό είναι το Gateshead Middlesbrough που είναι στο 1-3. Φιλικό το οποίο είναι στο τέλος, στο 90. Έχει ξεκινήσει, βλέπω επίσης ένα φιλικό, μάλλον είναι σε εξέλιξη, το Benfica Anderlecht που είναι στο 0-2. Κοντά στο ημίχρονο είμαστε εκεί, μάλλον στο ημίχρονο. Και λίγο πιο μετά από ό,τι βλέπω έχει αμερικάνικο ποδόσφαιρο και χιλί εδώ σε αυτό το ανοιχτό που έχω μπροστά μου. Αυτά και μετά του Ολυμπιακού και μετά το σημερινό του φιλικό. Βλέπω γενικά, χθες ο Παναθηναϊκός παρουσίασε τη φανέλα του την καινούρια. Βλέπω πολύ κουβέντα, δηλαδή υπάρχει ένα βίντεο, ένα κείμενο εδώ χιλίων λέξεων, μπορεί και παραπάνω, για τη φανέλα του Παναθηναϊκού. Βέβαια, το θέμα για τον Παναθηναϊκό είναι ότι δεν γίνονται πράγματα στα άλλα σημαντικά κομμάτια και πολλές φορές αναγκάζονται να ασχολούνται με τα πράγματα που δεν έχουν τόσο μεγάλο ενδιαφέρον. Απλά μου κάνει εντύπωση, χθες ο Ολυμπιακός παρουσίασε κάποιες φανέλες, μου θυμίζουν παλιές κακές εποχές που ζούσαμε και εδώ, αν θυμάστε, που δεν είναι και τόσο μακρινές όσο νομίζουμε. Δηλαδή, ας πούμε, θυμάμαι τη χρονιά που ήρθε ο Σαββίδης πριν αναλάβει. Δεν θυμάμαι και πώς ήταν χρονολογικά. Ήταν την προηγούμενη εκείνη. Δεν θυμάμαι. Όχι, ήταν νομίζω τη χρονιά που ανέλαβε ο Σαββίδης λίγο πριν αναλάβει. Θυμάμαι ότι γινόταν ολόκληρη κουβέντα γιατί οι φανέλες του ΠΑΟΚ ήταν όπως είχαν γίνει και γιατί γίναν έτσι και δεν έπρεπε και δεν είχαν καλή ποιότητα και όλα αυτά. Όταν εμφανίζονται τα χρήματα, ασχολήσαμε με τα πιο ουσιώδη πράγματα και το αναφέρω γιατί τώρα στο Μαναφινέγκο είναι κάτι άλλο. Τότε ο ΠΑΟΚ δεν είχε χρήματα και δεν μπορούσε να ασχοληθεί με μεταγραφές, με ξέρω εγώ τις επιλογές του προπονητή, με την εικόνα στα φιλικά, τέλος πάντων και τον μεγάλο στόχο που μπορεί να έχει μπροστά σου. Γιατί τότε όντως ο ΠΑΟΚ δεν ήταν σε τέτοια κατάσταση. Τώρα ο Παναθηναϊκός, που εκείνα τα χρόνια ήταν σε πολύ καλή οικονομική κατάσταση, τώρα δεν είναι και γίνεται ολόκληρη κουβέντα και σχόλια στα social media και κόντρα σχόλια και στα μουμουέ. Αυτό που μου κάνει περισσότερη εντύπωση. Για τη φανέλα και το αν είναι ωραία και αν είναι μέτρια, αν είναι άσχημη και όλα αυτά. Μια χαρά μου φάνηκε η φανέλα. Και μιας εταιρείας που, ιταλικής εταιρείας, η οποία έχει το ενδιαφέρον της για όσους έτσι τους αρέσουν και λίγο τα πιο ρετρό ρούχα και πιο έτσι vintage. Τέλος πάντων, οκ. Δηλαδή αυτή η φανέλα που φοράει ο Διούδης, τώρα που την έχω μπροστά μου, του τερματοφύλακα, την έχω δει να παίζει πολύ δεξιά και αριστερά. Πάρε το Χρύσανθο λοιπόν, τώρα μας ενημερώνει ότι είναι διαθέσιμος. Να τον πάρουμε. Είπαμε εμείς κάποια πράγματα, φυσικά όπως αντιλαμβανόμαστε, ή μάλλον να πάμε διάλειμμα και να κλείσουμε με Χρύσανθο. Κάτσε να τον ενημερώσω. Τι. Λοιπόν, για ανέβασα λίγο, Τζόνι.
Λοιπόν, σε λίγο θα πάμε στην Ολλανδία για να μιλήσουμε με Χρήστο Τσαλτίδη, ο οποίος είναι τώρα διαθέσιμος, οπότε λίγο θα μας την μπερδέψει λίγο την κατάσταση με το διάλειμμα, αλλά δεν πειράζει. Θα πάμε στην Ολλανδία, αναφέραμε και εμείς κάποια πράγματα, αλλά όπως καταλαβαίνετε, εκεί είναι ο απεσταλμένος μας να μας μεταφέρει όσα έγιναν σήμερα σε μια γεμάτη μέρα για τον Άρη, με διπλή προπόνηση, με άφηξη σημαντικού ποδοσφαιριστή και με ένα ακόμα φιλικό το οποίο έρχεται και είναι αυτό με την Eindhoven την Τετάρτη. Λοιπόν, έχουμε τον Χρήσανθο. Γεια σου καλέ φίλε και συνάδελφε. Τι γίνεται? Τι να γίνει, έχουμε λίγο Ολλανδικό καιρό σήμερα να ξέρεις και εδώ. Άσε λίγο να φυσάει, λίγο να βρέχει, λίγο δροσίζει. Ναι, μου έδειξαν οι κόρες μου πριν ότι χειμωνιάσατε. Ναι, ναι, δεν είναι κακό αυτό, δεν πειράζει. Τι? Ας χειμωνιάσουμε και λίγο ρε φίλε γιατί έχουμε βράσει. Εντάξει. Είχε πολλούς βάθμους, ναι. Εντάξει. Τώρα, αν δεν έχουμε προβλήματα άλλα, ξέρεις, με τα μπουρίνια και με τους αέρες και με τις βροχές και με τις βροχές και όλα αυτά, καλό είναι. Δεν πλημμυρίσει πάλι ο βαθύλακος. Ναι, με τα διάφορα θέματα που προκύπτουν. Ναι. Ναι. Εντάξει. Εδώ τα συνηθισμένα. Εδώ βέβαια έχει πιο πολύ κρύο. Δηλαδή σήμερα βάλαμε και φούτερ. Τι ωραία. Με βροχή. Είχε όμως βροχή την ώρα της προπόνησης και δεν έχει σκέπαστρο, ρε φίλε. Δηλαδή, πουθενά. Πού πας στην Ολλανδία χωρίς σκέπαστρο. Έχει ένα μικρό εκεί πέρα. Ποιος θα πρωτοχωθεί, Πάει και κάθεται, πρόσεξε, όχι, περίμενε, έχει παρασκήνιο. Πάει και κάθεται ένας τύπος πάνω σε ένα αυτοκινούμενο. Τώρα δεν ξέρω αν είναι αναπηρικό ή όχι τώρα τον άνθρωπο. Είναι ένας παππούς, ο οποίος μας είπαν είναι, λέει, ο ιδιοκτήτης της τοπικής ομάδας. Και βλέπει όλη την προπόνηση. Αυτός τον έχουν στείλει, τον έχει στείλει έλεγε, λέω σίγουρα. Τον έχει στείλει έλεγχο και πάει έρχεται, τον βλέπεις κάθε φορά. 5 λεπτά να έχει προπόνηση. Πάει, παρκάρει εκεί πέρα. Δεν χωράει κανένας άλλος. Και είμαστε με τις ομπρέλες σήμερα. Ρε. Δεν είναι πρακτικό. Δεν μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου αυτό. Εντάξει. Έβγαλα βέβαια. Εγώ τα live τα έβγαλα και σήμερα. Ωραία. Έδωσα στο λαό τη δυνατότητα να παρακολουθήσει προπονησούλα. Υποβροχή. Αλλά εντάξει, σήμερα κουραστήκαμε με αυτή την κατάσταση. Μάλιστα. Ήταν δύσκολη η προπόνηση για εμάς. Το παλικάρι το καινούριο που ήρθε προπονήθηκε. Δεν προπονήθηκε το παλικάρι το καινούριο. Έτρεχε γύρω-γύρω, έκανε 75 γύρους. Και μετά όταν οι άλλοι κάνανε τακτική, αυτός ήταν με τον γυμναστή και έκανε σουτάκια και πασούλες και διάφορα τέτοια. Μάλιστα. Εντάξει, το παλικάρι αυτό έκανε, μην ξεχνάς, 2 μέρες κάνει ταξίδια. Δηλαδή έφυγε από τη Βραζιλία προχθές. Ήρθε στην Ελλάδα εχθές το απόγευμα μετά από 18 ώρες πόσο έκανε και πριν προλάβει να έρθει έκανε εξετάσεις όλα αυτά που πρέπει να κάνεις και το πρωί ξανασηκώθηκε για να έρθει στην Ολλανδία. Εντάξει, δεν το λες και εύκολα αυτό τώρα. Ναι. Έχει και τα jet lag και αυτά εδώ πέρα τα περίεργα που έχει αυτές τις 2-3 πρώτες μέρες, αλλά είναι εξοικειωμένος ο συγκεκριμένος. Γιατί 8 χρόνια έπαιζε στην Ευρώπη και τα 4 τελευταία μάλιστα στη γειτονιά μας, δηλαδή ήταν δίπλα στη Βουλγαρία, δεν ήταν μακριά, άρα και από άποψη κλίματος και καταστάσεων νομίζω ότι δεν έχει θέμα. Μιλάει και πολύ καλά αγγλικά, παράδοξο για Βραζιλιο-Αργεντίνους, αλλά προφανώς η παρουσία του στην Ευρώπη όλα αυτά τα χρόνια τον ανάγκασε στο να μάθει. Εντάξει, το παρουσιαστικό του είναι μπαλαδόφατσα ο τύπος. Τον βλέπεις ότι έχει τα χαρακτηριστικά εκείνα που σε κάνουν αισιόδοξο για την παρουσία του στο γήπεδο. Βέβαια το πιο καλό στοιχείο είναι το βιογραφικό του. Έτσι. Έχει παρουσία πάρα πολλά χρόνια και στα ευρωπαϊκά κύπελα και Champions League έχει παίξει 25 φορές και Europa League έχει παίξει. Είναι σε καλή ηλικία 29 χρονών, είναι στεγνός. Τον περνάω δύο κεφάλια βέβαια, αλλά παίζει ρόλο. Νομίζω ότι το θέμα για αυτό είναι, ρε φίλε, από ό,τι καταλαβαίνω, το πόσο γρήγορα θα προσαρμοστεί. Γιατί είναι και η θέση τέτοια που έχει ανάγκη ο Άρης. Ναι, γιατί θέλει και τρεξίματα κτλ. Το ζήτημα είναι πόσο έτοιμος θα είναι στα πρώτα παιχνίδια με την LMSU. Καλός ή κακός ο Άρης αυτή τη στιγμή θα μιλούσα τελείως διαφορετικά αν δεν υπήρχαν αυτά τα παιχνίδια. Από τη στιγμή που υπάρχουν αυτά τα παιχνίδια, τα οποία μάλιστα είναι must win για την ομάδα, και δεν το λέω μόνο από οικονομικής απόψης που ήταν μια ανάσα για τον Θοδωρο Καρυπίδη, αλλά γενικότερα τώρα ο Άρης ξεκινάει με όνειρα και φιλοδοξίες. Άμα φάει μια κατραπακιά στο πρώτο παιχνίδι στο ευρωπαϊκό, αντιλαμβάνεσαι ότι θα πάει στράφη μετά η όλη κατάσταση και δύσκολα μαζεύονται στον Άρη τέτοια πράγματα. Δηλαδή ο Άρης, άμα προσέξει πέρσι, ήταν στο χέρια όλοι μαζί και όλο το γήπεδο Άρης, Άρης, Άρης.
στο μάτς με τη Λαμία θέλει να μπει όλο το γήπεδο μέσα, κέρδιζε η ομάδα και αποδοκίμαζαν. Πέρασαν 5 αγωνιστικές, έκανε 2-3 νίκες, έδειξε ότι πιάει στην Ευρώπη, ξαναπάγαμε τάρι. Υπάρχει αυτό το up and down στον κόσμο που είναι απόρρια των καταστάσεων των προηγούμενων ετών. Ο κόσμος βιάζεται για την επιτυχία και στην κάθε αποτυχία στείνει τους πάντες στη γωνία. Νομίζω ότι για ελληνική ομάδα είναι φυσιολογικό, αλλά γενικότερα πρέπει να το αλλάξουμε λίγο αυτό, αν θέλουμε να σταθεροποιηθεί ο Άρης στις θέσεις που οδηγούν στο Europa League. Βέβαια, υπάρχει και κάτι άλλο. Αν ο Άρης δεν αποκλείσει την LMSU, είναι πολύ πιθανό του χρόνου να μην έχει Europa League, για τον Άρη, για κανέναν. Γιατί θα χάσουμε τη μία θέση που παίζει στην Ευρώπη και θα πάνε οι ομάδες, οι τρεις που θα βγαίνουν, θα πάνε στο Europa League 2, αν έχουμε την ίδια βαθμολογική συγκομιδή με αυτό που είχαμε πέρσι. Ναι. Σημειώνω ότι αυτή τη στιγμή η Κύπρος είναι πάνω από την Ελλάδα, όσο και αν δεν το έχουμε αντιληφθεί. Και δεν ξέρω αν οι Παοξίδες πανηγυρίζουν τα γκολ που έτρωγε ο Ολυμπιακός ή οι Ολυμπιακοί ή οι Αριανοί τα γκολ που έτρωγε ο ΠΑΟΚ, αλλά στην καμπούρα όλων έρχεται η κακή παρουσία. Και φυσικά το πιο σημαντικό από όλα είναι ότι όταν επί σειρά ετών στο ελληνικό ποδόσφαιρο με διάφορους τρόπους στα ευρωπαϊκά κύπελα παίζουν μία ο Ολυμπιακός Βόλου του Μεγάλου Αχιλλέα που τώρα είναι Νουπουσού, την άλλη παίζει ο Αστέρας Τρίπολης του Μποροβίλου, την παράλληλη παίζει ο Ατρόμητος του φίλου μας του Σπανού και αποκλείονται από τον πρώτο προκριματικό κάθε φορά. Αν αυτό συνδυαστεί με κάποιες κακές χρονιές όπως η περσινή του ΠΑΟΚ, η μηδαμινή παρουσία της ΑΕΚ στους ομίλους ή η μέτρια παρουσία του Ολυμπιακού, οδηγούμαστε στο αποτέλεσμα που έχουμε τώρα. Να μαχόμαστε με την Κύπρο για την 15η θέση στο σχετικό πίνακα. Γιατί η Ελλάδα φέτος έχασε, είναι ένα πενταετία, να πούμε στον κόσμο η βαθμολογία, η Ελλάδα έχασε μία από τις πιο παραγωγικές της χρονιές, το 2014-2015, και αυτομάτως εκεί που πάλευε για να κυνηγήσει τη 14η και τη 12η θέση, τώρα είναι 16η, και από πάνω μας είναι η Κύπρος, και τα έφερε έτσι η τύχη να αγωνίζει το Άρης με την ΑΕΛΕΜΕΣΟΥ. Αν την αποκλείσει, αυτομάτως η Ελλάδα θα έχει τη δυνατότητα να συγκεντρώσει και άλλους βαθμούς και να προσπεράσει ενδεχομένως ο Κύπρος, γιατί θα έχουν χάσει και μία ομάδα. Αν αποκλειστεί ο Άρης, πέρα από τα προβλήματα που θα έχει ο Άρης, θα υπάρχουν δεινά και στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Δηλαδή ο Παοκτσής που θα πανηγυρίσει τον γκολ της ΑΕΛΕΜΕΣΟΥ να ξέρει ότι θα έχει ζητήματα από εδώ και στο εξής. Καταρχήν θα ξεκινάει, να μην πω από πού θα ξεκινάει. Δηλαδή αυτός που θα γίνει Champions League θα ξεκινάει από το δεύτερο προκριματικό και θα παλεύει να φτάσει. Αυτός ο οποίος όμως δεν θα πάει δεν θα πάρει το πρωτάθλημα, θα φτιάξει Europa League. Δεν θα έχει δεύτερη ομάδα. One club θα παίζει στο Champions League, ο πρωταθλητής μόνο, και αυτός υπό δύσκολες συνθήκες. Αντιλαμβάνεστε ότι φέτος πρέπει οι ελληνικές ομάδες να παλέψουν παραπάνω και να έχουν βαθμούς συνολικά για την Ελλάδα, για να καταφέρουμε να έχουμε μια αξιοπρεπή παρουσία και να μην ξεκινάμε από τον 8ο προκριματικό γύρο. Μάλιστα. Αυτά ω σχόλιο διαφορετικό, γιατί εντάξει τα άλλα τα λέω και 2-3 φορές μέσα στην ημέρα. Θα μου πεις, διαφορετικό είναι το κοινό που ακούει τώρα, διαφορετικό το πρωί, το αντιλαμβάνομαι και θέλει την ενημέρωσή του. Αλλά ας λέμε και κάτι διαφορετικό για να ενημερώνεται ο κόσμος, γιατί πάρα πολύ απλά τα βλέπουμε όλα, αλλά δεν είναι τόσο απλό στο ποδόσφαιρο. Και στο ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο έχουμε μείνει πολύ πίσω τα τελευταία χρόνια. Ναι, και δεν είναι τυχαίο ότι δεν έχουμε πορείες στην Ευρώπη και σταδιακά πηγαίνουμε προς τα κάτω, γιατί οι ομάδες μας δεν μπορούν να κάνουν κάτι στην Ευρώπη. Αν το δεις, οι ομάδες που παραδοσιακά φέρνουν βαθμούς είναι ο Ολυμπιακός, ο Παναθηναϊκός, ο ΠΑΟΚ, η ΑΕΚ και ο Άρης όποτε αγωνίζεται. Δηλαδή ο Άρης τις χρονιές που έχει αγωνιστεί, τη χρονιά την τελευταία που έπαιξε τότε με Ατλέτικο κτλ., μαζί με τον ΠΑΟΚ εκείνη τη σεζόν είχαν φέρει τους περισσότερους βαθμούς από κάθε άλλη ελληνική ομάδα. Ναι. Η σεζόν είναι η 10-11 νομίζω, ή 9-10, το 10 τέλος πάντων, για να είμαι σίγουρος. Και έφεραν τους περισσότερους βαθμούς. Και την ίδια στιγμή πάει ο Ατρόμητος πέρσι και αποκλείεται από κάτι απίθανους Λευκορώσους. Η Τρίπολη αποκλείστηκε από την Χιμπέρνιαν με μαγική εικόνα στα δύο παιχνίδια. Δηλαδή όποιοι ήταν τα μάτς, πραγματικά ήταν μαγική εικόνα. Προηγήθηκε 0-2 μέσα στη Σκωτία. Μετά το 60 κλάταρε. Έχασε 3-2 στο 90.
Και εδώ, ενώ έπαιζε με 10 παίκτες από το 40 λόγω αποβολής του Μανιά, τους έκανε γιογιό και φέρνει 1-1 και αποκλείεται. Αλλά βαθμός γιοκ. Ένα βαθμό πήρε ο Αστέρας και αποκλείστηκε. Ένα βαθμό πήρε και ο Ατρόμητος που ισοφαρίστηκε στο 95 από τους Λευκορώσους στην τελευταία φάση του αγώνα. Αποκλείθηκε κι αυτός. Ναι. Με αυτά τα δεδομένα, ο ΠΑΟΚ δεν πήγε καθόλου καλά στους ομίλους. Η ΑΕΚ πήρε 0 βαθμούς στους ομίλους. Είναι φυσιολογικό να μας περάσει και η Κύπρος. Αν επαναληφθεί φέτος αυτό, άστο, δεν χρειάζεται να βγαίνουμε στην Ευρώπη. Ναι, γιατί το Europa League 2 είναι ένα εντελώς διαφορετικό σκηνικό. Αυτό έχει δεσμοθετηθεί, Χρήσαν, θα ξέρεις, ή λέγεται ότι θα γίνει. Ότι θα ισχύσει. Ναι. Ότι θα ισχύσει από το 2021. Ναι. Αυτό ναι. λένε. Ότι ναι. θα ισχύσει από το 2021. Βέβαια, εντάξει, δεν θα είναι, επειδή ακριβώς θα υπάρξει ένας διαχωρισμός, μην νομίζεις ότι θα έχει τίποτα αστείες ομάδες μόνο. Θα υπάρχουν και οι αστείες οι ομάδες, δηλαδή θα κάνουμε και καμιά πρόκληση στο ξεκίνημα, ναι. Αλλά μετά θα έχει και καλές ομάδες. Απλά η Τσέλσι, παράδειγμα, για να καταλάβει ο κόσμος τι θα γίνει, η Τσέλσι, παράδειγμα, η ομάδα που μένει, ή η Manchester United θα μείνει εκτός Champions League, αυτές οι ομάδες θα παίζουν, θα πλέον θα είναι ένα κλειστό γκρουπ που θα γίνει ένα δεύτερο μικρότερο Champions League κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή θα αναβαθμιστεί από τη μία το Europa League, γιατί δεν θα υπάρχουν πολύ αδύναμες ομάδες. Από την άλλη όμως, θα περιοριστεί η ελληνική παρουσία. Δεν θα τους βλέπεις αυτούς εδώ πέρα. Θα παίζεις με την 7η ομάδα της Αγγλίας, παράδειγμα. Θα παίζεις με την 6η ομάδα της Ισπανίας, παράδειγμα, εδώ στο Europa League 2, και αν παίξεις και παίζεις με την 1η ομάδα της Λιθουανίας ή της Εστονίας και του παραδείγματος. Με αυτές θα παίζεις σίγουρα. Ναι, αλλά να σου πω κάτι. Σε πέρασε η Κύπρος. Mm-hmm. Μιλάμε για ελληνικό ποδόσφαιρο και σε πέρασε η Κύπρος. Με όλο το σεβασμό, αλλά προφανώς και δεν υπάρχει, δεν είναι της ίδιας δυναμικότητας. Την ίδια στιγμή, εντάξει, τους υποτιμούν πολλές φορές τους Κύπρους, γιατί έχουμε την αίσθηση ότι είμαστε το 1980. Δεν είναι, έχουν προοδέσει πάρα πολύ οι κυπριακές ομάδες, ειδικά βέβαια ο Αποέλ και σχεδόν, και η Ανόρθωση. Και σχεδόν κάθε χρόνο μία εκ των ομάδων τους κάνουν καλές πορείες στην Ευρώπη. Κυρίως Αποέλ, αλλά σχεδόν κάθε χρόνο κάνει μια καλή πορεία στην Ευρώπη. Ας ελπίσουμε ότι πάλι ο Αποέλ θα είναι που θα κάνει την καλή πορεία στην Ευρώπη και όχι η ΑΕΛ Εμεσού. Γιατί πάρα πολύ. Έλα τώρα, πια ΑΕΛ Εμεσού, σε παρακαλώ τώρα. Βλέπαμε πριν, είχε φιλικό, δεν ξέρω τι έκανε, δεν ξέρω αν το είπες. Δες το όμως λίγο να μας ενημερώσει, κάποιος ήταν 1-0. Ήταν το πρώτο της φιλικό στη Βουλγαρία στο Πράβετς, με τη Ραντ, αν δεν κάνω λάθος, έπαιζε. Ραντ. Ναι, αν δεν κάνω λάθος. Πέρα, εδώ που είμαι πρέπει αλλά να πας στο φούτβολ 24, τη σημέρα πρέπει να έχει εδώ πέρα. Ναι. Θα το βρω. Τέλος πάντων, είδαμε την ενδεκάδα. Δεν υπήρχε Έλληνας. Κανένας. Έλληνας, Κύπριος. Κανένας. Ήταν όλοι, ο Τζούνιορ, ο Μούνιορ, ένας έπαιζε στη Λάρισα, πώς τον έκανα, από Αλφα, ο Σέρβος, ο Γκντάνοβιτς, κάπως έτσι το λέγαμε το παλικάρι. Ναι, okay. Δηλαδή είναι όλοι ξένοι. Όταν λοιπόν είναι όλοι ξένοι είναι και λίγο απρόβλεπτοι μερικές φορές. Εντάξει, δεν έχει πολλές αλλαγές σχέση με πέρσι βέβαια. Τις έφυγαν 2-3 καλοί ποδοσφαιριστές. Επέστρεψαν κάποιοι δανεικοί που είχε και πλέον έχουν πάρει ρόλο βασικού. Έχει κάνει αυτή τη μεταγραφή του Αρμένιου που έβαλε τον γκολ στην εθνική, στις εθνικές. Mm-hmm. Γκαζαριάν, πώς λέγεται. Mm-hmm. Γενικότερα όμως είναι μια ομάδα αρκετά καλή για τα δεδομένα τα κυπριακά και πάρα πολύ καλή για την φάση στην οποία τη συναντά ο Άρης. Δηλαδή, ο Άρης πραγματικά ήταν καντένι στην κλήρωση. Η ΑΕΛ Εμεσού ήταν η μοναδική ομάδα που άλλωστε θα μπορούσε να τη συναντήσει απευθείας, γιατί όλοι οι άλλοι παίζουν μεταξύ τους, γιατί ήταν πολύ αδύναμες. Από τις 13 λοιπόν ομάδες ήταν η ισχυρότερη. Και έπεσε σε αυτήν ο Άρης. Το προέβλεψε άλλωστε, όπως είχαμε στο διαδικτυακό μας διάλογο, ο Θόδωρος Καρυπίδης την προηγούμενη ημέρα. Και τελικά θα είναι αυτή που θα αντιμετωπίσει ο Άρης. Απ' την άλλη βέβαια, ίσως να είναι και καλό, υπό την έννοια ότι όλοι είναι συνειδητοποιημένοι ότι θα έχουν δύσκολα παιχνίδια και λειτουργούν κατά αυτόν τον τρόπο. Αυτό να πας χαλαρός και να βρεις τίποτα Ιρλανδούς που τρέχουν σαν τρελοί και αυτή τη χρονική περίοδο το να τρέξει σαν τρελός σε σχέση με μια ομάδα ανέτοιμη
όπως είναι όλες οι ελληνικές αυτή την περίοδο, ίσως να είναι και καλύτερο να πας σε μια διαδικασία συνειδητοποιημένος και απέναντι σε μια ομάδα που επίσης δεν είναι έτοιμη, έτσι, γιατί και αυτοί ξεκίνησαν προετοιμασία στο ίδιο σχεδόν χρονικό διάστημα με τον Άρη, και το βασικό του στάδιο ξεκίνησε χθες στη Βουλγαρία, στο Πράβετς. Βοζίνια, Αλφα Τεσέιρα, Τζούνιορ Γκοντάλ, Νι Τεσέιρα, Νταβόρ Γκαστανάγια, Αντάμοβιτς που έβαλε και τον γκολ, Γουίλερ Χουράδο, Αγκάνοβιτς ήταν η ενδεκάδα της ΑΕΛ Μεσού σήμερα, νίκησε 1-0 τη Ραντ Βελιγραδίου. Το γκολ το έβαλε ο Αντάμοβιτς το 26 και κάνανε ντεμπούτο και ο Ιβάν Κάρλος, τα δύο νέα αποκτήματα που διαβάζω εδώ, και ο Γκαζαριάν που είπες και εσύ πριν, ο Αρμένος. Αυτή είναι η ενδεκάδα της. Άρα, δεν υπάρχει ούτε ένας Κύπριος στην ενδεκάδα της. Η Ραντ είναι που έπαιζε με τον Ολυμπιακό πριν 2-3 χρόνια, αυτή είναι η άλλη. Όχι, εκείνη ήταν Ριέκα. Όχι. Αυτή είναι Ραντ Βελιγραδίου. Ναι. Αυτή είναι Σέρβη. Πού παίζουν αυτοί? Η Ριέκα σήμερα έπαιζε με το Αποέλ, νομίζω, δεν ξέρω αν ήταν φιλικό ή κάτι άλλο. Φιλικό πρέπει να ήταν. Ποιος? Η Ριέκα που λες έπαιζε με τον. Ή για τον Ολυμπιακό ρωτάς. Όχι. Η Ραντ λέω που είναι τώρα. Κάποτε, η Ραντ είναι Σερβία. Σερβία. Ραντ Βελιγραδίου βλέπω. Εννοώ τη θέση. Αλφα εθνική, β' εθνική. Δεν το ξέρω. Δεν το βλέπω τώρα. Δεν το έχω εδώ μπροστά μου κάπου. Τέλος πάντων. Ραντ Βελιγραδίου κάποια στιγμή νομίζω είχε παίξει πάλι, για αυτό το θύμα, με Ολυμπιακός στην Ευρώπη. Παλιά. Κάποια λογικά. Στιγμή. Παλιά, ναι. Με Γιαννακόπουλο να είναι Ολυμπιακός. Ένα μάτς, ένα 2-2. Ένα 2-2. Είχε βάλει γκόλο Γιαννακόπουλος και είχε προκριθεί ο Ολυμπιακός ή 2-2 ή 1-1 είχε κάνει. Με αυτούς πρέπει να ήταν. Μάλιστα. Όταν, τώρα μιλάμε για πριν 20 χρόνια. Έτσι. Ναι. Αλλά το θυμάμαι κάπου αυτό το μάτς, δεν ξέρω γιατί, με τη Ραντ Βελιγραδίου. Mm-hmm. Η ουσία είναι ότι και στα φιλικά τους δεν χάνουν οι Κύπροι, σε αντίθεση με τον Άρη. Βέβαια, εντάξει, δεν παίξανε με ομάδες που το επίπεδο παίζει ο Άρης και προφανώς δεν ήταν και στο βαθμό ετοιμότητας οι αντίπαλοι. Αλλά δείχνει κάτι και αυτό. Και όπως διάβασε και εσύ, είναι όλοι ξένοι οι ποδοσφαιριστές. Mm-hmm. Εντάξει, άδεμα. Ο Σάσα είναι εδώ. Ο Σούντγκρεν μας έδωσε την είδηση σήμερα. Ναι. Ότι αποχαιρέτησε την ΑΕΚ. Και την Κυριακή αναμένεται στην Θεσσαλονίκη. Έτσι λύθηκε η απορία για το αν θα παίξει ή όχι στα παιχνίδια του Europa League. Έρχεται μάλιστα μία εβδομάδα νωρίτερα από ό,τι αρχικά περιμέναμε να έρθει. Προφανώς εικάζω εγώ ότι χάρισε τίποτα λεφτά εκεί στους Σουηδούς και τους είπε αφήστε με να φύγω μία εβδομάδα νωρίτερα, γιατί θέλουν να τον βάλουν να παίξει στο παιχνίδι της Ρεβάς, καθώς ο τεράστιος παίκτης που τον αντικατέστησε αποβλήθηκε στο 13ο λεπτό της αναμέτρησης στο μάτς που δώσανε χθες. Εντάξει, το γεγονός ότι αποχαιρέτησε και έρχεται βάζει ένα τέλος και στην αγωνία για το αν θα τον έχει ο Σάββας ο Παντελίδης. Είναι κομβικός παίκτης ο Σούντλιν και ας μην έχει έρθει ακόμα. Είναι κομβικός παίκτης γιατί είναι ένας έτοιμος ποδοσφαιριστής. Είναι ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος έχει ήδη 12-13 παιχνίδια επίσημα στα πόδια του. Δεν χρειάζεται να δουλέψει φυσική κατάσταση. Δεν χρειάζεται να μπει σε μια διαδικασία ενδυνάμωση ή οτιδήποτε άλλο. Ίσα-ίσα είναι μπροστά από όλους τους υπόλοιπους. Και πολλές φορές τέτοιοι ποδοσφαιριστές, οι οποίοι μάλιστα είναι από χώρες όπως η Σουηδία, που ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι είναι πειθαρχημένοι, ότι ακολουθούν την τακτική πάρα πολύ, είναι αυτοί οι οποίοι μπορούν με κάποιες κινήσεις τους να κάνουν τη διαφορά. Και ήθελε ο Σάββας ο Παντελίδης ώστε το δυνατόν πιο γρήγορα να τον έχει. Έτσι το Σούντγκρεν λογικά θα τον δούμε και στο φιλικό με τον Ατρόμητο. 18 του μήνα, από τη στιγμή που έρχεται την Κυριακή στη Θεσσαλονίκη, στην ουσία επιστρέφει μαζί με όλη την υπόλοιπη ομάδα. Θυμίζω ο Άρης επιστρέφει Σάββατο βράδυ στη Θεσσαλονίκη. Άρα θα έχουμε την ευκαιρία προφανώς να τον δούμε και στο φιλικό με τον Ατρόμητο στις 18 του μήνα, που θα είναι η πρόβα Τζενεράλε πριν το παιχνίδι με την ΑΕΛ Μεσού. Τώρα μπροστά μας έχουμε, σήμερα έχει διπλή προπόνηση. Mm-hmm. Αύριο είναι μονή απογευματινή η προπόνηση για τους ποδοσφαιριστές και την Παρασκευή είναι το φιλικό με την Eindhoven. Να σας πω ότι εδώ είναι και ο Σάββας ο Παντελίδης, ο αθλητικός διευθυντής του Άρη, που ήδη έχει ξεκινήσει διάφορα τα τέτ και με τους ποδοσφαιριστές. Ο Διαμαντόπουλος. Ναι,
Ναι, γιατί είπες Παντελίδης και λέω. Είπες Σάββας Παντελίδης μέσα στη ρήμη του λόγου σου και λέω. Τι λέει. Ήθελα να πω, έχει ξεκινήσει επαφές με τον Σάββα Παντελίδη. Οκ, πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Και, ναι, γιατί αυτή τη στιγμή μιλάει με τον προπονητή. Μετά το φαγητό δηλαδή της ομάδας, θα καθόντουσαν να συζητήσουν, να δουν πώς πάει η προετοιμασία, να δουν τα μεταγραφικά. Γενικότερα είναι φυσιολογικό ο προπονητής με τον αθλητικό διευθυντή να συζητήσουν για διάφορα θέματα της καθημερινότητας της ομάδας, του μέλλοντος της ομάδας, γενικότερα τον τρόπο λειτουργίας εδώ στην προετοιμασία. Και φαντάζομαι ότι θα έχουν πάρα πολλά να συζητήσουν. Και παράλληλα, όπως είπα, ο Ντίνος Διαμαντόπουλος θα έχει ήδη ξεκίνησε να έχει μια σειρά επαφών και με τους ποδοσφαιριστές. Πάντα αυτό συμβαίνει, έναν-έναν, δύο-δύο. Τους πιάνει, τους μιλάει, μιλάνε, του λένε τα προβλήματά τους, τα θέματά τους, τα ζητήματά τους, την καθημερινότητά τους. Είναι σημαντικό να έχεις αυτή την επαφή με τον ποδοσφαιριστή, να νιώθει άνετα, να μην έχει προβλήματα, ώστε να μπορεί να αφοσιώνεται πλήρως στα της ομάδας. Και νομίζω ότι εδώ στην προετοιμασία που δεν έχουν σκυλιά, γατιά και όλα τα υπόλοιπα, είναι και πιο εύκολο να κάνεις την κουβέντα μαζί τους και να δεις τι ακριβώς τους απασχολεί, γιατί για τον Άρη, επαναλαμβάνω, είναι σημαντικό να ξεκινήσει με το δεξί αυτή την προσπάθεια στο Europa League. Αυτά για την ώρα. Να σας πω ότι ο Θόδωρος Καρυπίδης μάλλον δεν θα έρθει την Παρασκευή. Είχε προγραμματίσει να έρθει, αλλά μαθαίνω ότι μάλλον δεν θα έρθει τελικά για να δει το μάτς με την Eindhoven. Οπότε και αυτός θα παρακολουθήσει την ομάδα για πρώτη φορά στο παιχνίδι με τον Ατρόμητο. Βλέπω μια κίνηση τις τελευταίες 2-3 μέρες στα διαρκείας, καθώς όταν φεύγουν 100-150 διαρκείας την ημέρα, δείχνει κάτι αυτό. Ο Άρης ξεπέρασε τις 5.000 κάρτες. Βέβαια θεωρούν ακόμα στην ΠΑΕ ότι τηρουμένων των αναλογιών, των μεταγραφών, όλων όσων γίνονται στο γήπεδο, θα έπρεπε να έχει μεγαλύτερη ανταπόκριση, να έχει ανταποκριθεί περισσότερο κόσμος, αλλά προφανώς όσοι γνωρίζουμε και τον Άρη αλλά και γενικά την ελληνική πραγματικότητα, ξέρουμε καλά ότι την βδομάδα καταρχήν πριν το φιλικό με τον Ατρόμητο, αλλά κυρίως την βδομάδα πριν από την ΑΕΛ Μεσού, με δεδομένο ότι τα παιχνίδια με την ΑΕΛ Μεσού αλλά και το επόμενο ευρωπαϊκό παιχνίδι, εφόσον το καλό προκριθεί ο Άρης, είναι μέσα στα διαρκείας, εγώ περιμένω εκείνες τις μέρες να έχουμε τα γνωστά θέματα και ζητήματα της προσέλευσης του κόσμου την τελευταία στιγμή για να πάρει το διαρκείας. Υπάρχουν καλές τιμές στα διαρκείας για όλες τις θύρες, ανάλογα το τι προτιμά ο καθένας, και στην τελική, αν κάποιος θεωρεί ότι είναι ακριβό σε μια θύρα, μπορεί να πάρει το αμέσως πιο φθηνό. Το πιο φθηνό είναι 140 ευρώ. Νομίζω ότι για όλη τη σεζόν είναι μια πάρα πολύ καλή τιμή για να παρακολουθήσεις τα παιχνίδια του Άρη, πόσο μάλλον όταν υπάρχουν και τα δύο ευρωπαϊκά παιχνίδια. Πολύ απλά θα πω ότι αν κάποιος πάρει ένα εισιτήριο διαρκείας, πληρώνει 140 ευρώ. Την ίδια στιγμή που αν παρακολουθήσει απλά τα δύο ευρωπαϊκά παιχνίδια και δεν έχει διαρκείας, θα πληρώσει 30 ευρώ στα πέταλα. Άρα στην ουσία δίνει 110 ευρώ για όλη την υπόλοιπη σεζόν. Νομίζω ότι ακόμα και σε ερασιτεχνικές ομάδες, στην Β' ή στη Γ' Εθνική, το κατοστάρικο το δίνεις το χρόνο για να παρακολουθήσεις την ομάδα σου, πόσο μάλλον όταν θα έχεις σημαντικά παιχνίδια και ο Άρης έχει προσδοκία στο φετινό πρωτάθλημα και θέλει να κάνει το καλύτερο δυνατό. Ευελπιστούν στον Άρη ότι θα ανέβει ο αριθμός των εισιτηρίων διαρκείας και ειδικά τη βδομάδα, όπως είπαμε, την LMSU, θα πολλαπλασιαστούν οι κάρτες που θα δώσουν οι θύνοντες της ΠΑΕΑΡΙΣ. Μάλιστα. Ωραία. Ωραία, Χρήσανθε. Σε ευχαριστούμε για την πληρέστατη κουβέντα. Να είσαι καλά, καλή συνέχεια. Καλό βράδυ σου εύχομαι. Λοιπόν, αυτά από τον Χρήσανθο Τσαλτίδη από την Ολλανδία. Πήραμε και το ρεπορτάζ από τον Άρη. Έτσι, αναλυτικά και τι γίνεται με τον Σάσα, τι γίνεται με τον Σούντγκρεν, τι παίζει με το ευρωπαϊκό. Η αλήθεια είναι ότι δεν είχαμε πολλή εικόνα για το τι γίνεται έτσι με το Europa League 1, το Europa League 2 που είναι σχέση από του χρόνου και την κατάσταση που επικρατεί με την βαθμολογία έτσι της χώρας. Τέλος πάντων, θα δούμε πώς θα πάνε οι ομάδες φέτος και πού θα συμμετέχουν την επόμενη σεζόν. Έχω πει ότι αυτή τη εβδομάδα που είμαι μόνος μου, έστω στο τέλος, ό,τι μένει ένα μισάωρο είναι 20 λεπτά, 15, 5, όσο και αν είναι, θα κάνω και μια αναφορά σε όλα τα μπασκετικά. Γενικότερα, όπως έχετε καταλάβει,
Οι περισσότεροι ασχολούνται με την αναμενόμενη μεταγραφή του Τζίμερ Φριντέτ από τον Παναθηναϊκό και είναι φυσιολογικό, γιατί μιλάμε για ένα παίχτη που έχετε για πρώτη φορά στην Ευρώπη. Είναι και λίγο κουβέντα αυτό που αρέσουν στους περισσότερους να γίνεται στα social media και λίγο να υπάρχει αντίλογος, γιατί κάποιοι είναι που λένε ότι είναι ένας πάρα πολύ καλός παίχτης, ο οποίος μαζί με το καλά θα κάνει ένα καταπληκτικό δίδυμο, είναι μεγάλο σκόρερ και όλα αυτά, και υπάρχουν κάποιοι άλλοι οι οποίοι έχουν την αμφιβολία τους γιατί δεν έπαιξε στο NBA και γιατί ήταν στην Κίνα και δεν έχει παίξει ποτέ στην Ευρώπη και πώς θα προσαρμοστεί και όλα αυτά. Παιδιά, μιλάμε για ένα παίχτη ο οποίος θα πάρει 1,7 το χρόνο και νομίζω ότι παρότι και εγώ πολλές φορές το σκέφτομαι αυτό για την Ευρωλίγα, γιατί στην Ευρωλίγα παίζεται πάρα πολύ υψηλού επίπεδου μπάσκετ, σε πολλά παιχνίδια μπάσκετ υψηλότερο επίπεδο ακόμα και από το NBA όσον αφορά την τακτική, το διάβασμα του αντιπάλου, της ποιότητας που έχουν οι ομάδες και συνολικά και ατομικά. Απλά εδώ μιλάμε για ένα παίχτη που νομίζω ότι έχει πάρα πολύ καλά χαρακτηριστικά και θα βοηθήσει σίγουρα τον Παναθηναϊκό. Εμένα έτσι μου φαίνεται για τον Φριντέτ. Δεν έχει ανακοινωθεί ακόμα. Χθες το βράδυ που προέκυψε η συμφωνία, η προφορική, γραφόταν ότι είναι σε διαδικασία ανταλλαγής συμβολέων. Δεν ανακοινώθηκε σήμερα, πιθανολογώ ότι δεν υπάρχει θέμα, γιατί αν υπήρχε εμπλοκή θα γραφότανε για τον Φριντέτ. Διάβαζα πριν ένα θέμα για τον Ολυμπιακό, τις κινήσεις που έχει κάνει μέχρι τώρα και αν τον μπάτζετ του είναι μεγαλύτερο σε σχέση με πέρσι. Δεν το ξέρω, γενικά η περίπτωση του Ολυμπιακού είναι πολύ περίεργη με αυτά που έκανε πέρσι στην περσινή σεζόν και αυτά που θα πρέπει να αντιμετωπίσει φέτος, εφόσον είναι και στην Α2, που όλα δείχνουν ότι θα είναι, αλλά όλοι πιστεύουν ότι δεν θα είναι. Είναι μια κατάσταση που έτσι έχει διαμορφωθεί με τον Ολυμπιακό, αλλά την αναφέρουμε γιατί κανένας δεν μπορεί να βάλει το χέρι στη φωτιά για να πει ότι έτσι θα είναι και ο Ολυμπιακός θα είναι στην Α2 του χρόνου. Λοιπόν, Τζόνι, διάλεμε 11.30 δεν κάναμε, οπότε έχεις να σπρώξεις. Έτσι, επιστήμη που και ο διευθυντής μας είναι εδώ. Κάτω τι γίνεται, τι παλεύουμε, μπορούμε να βγούμε έξω. Νορμάλ πράγματα, έτσι, δεν βρέχει. Πολύ ωραία. Δροσιά έχει, υπέροχα. Λοιπόν, κλείνοντας στα παιχνίδια που υπάρχουν σε εξέλιξη αυτή τη στιγμή, είναι φιλικό το Μπενφίκα Άντερλεχτ 0-2 από το ημίχρονο, είμαστε στο 57. Ξεκίνησε το τελευταίο παιχνίδι των σημερινών προκριματικών του Champions League, είναι στο ημίχρονο. Βαλούρ Μάριμπορ είναι 0-1 στην Ισλανδία, γίνεται αυτό το match. Και ένα ακόμα παιχνίδι το οποίο βλέπω σε εξέλιξη, Καράκας Ιντεπεντιέντε Ντελ Βάλε είναι στο 0-0 και αυτό παιχνίδι που είναι στο ημίχρονο. Λοιπόν, πριν κλείσουμε για να δούμε τι άλλο μπορεί να υπάρχει στο οποίο δεν έχουμε αναφερθεί, το έχουμε αφήσει, βλέπω ότι γενικότερα παίζει παντού αυτό που λέγαμε πριν για τον Φριντέτ και τον Παναθηναϊκό, και είναι φυσιολογικό. Γενικά άλλο υπάρχουν πολλές απόψεις που γράφονται για τις κινήσεις που έχουν κάνει και είναι να κάνουν τέλος πάντων δύο μεγάλες ενόψεις της επόμενης Ευρωλίγκα. Για τις πόλεις, παιδιά, όπως ξέρετε, ο Άρης γενικά προσπαθεί λίγο να τρέξει σιγά σιγά το κομμάτι το αγωνιστικό με την ανάληψη εθνικής ηγεσίας από τον Σούλη Μαρκόπουλο. Νομίζω ότι έγινε και μια κουβέντα σήμερα με τον Λευθέρη Μποχωρίδη εν ώψη της επόμενης σεζόν. Ο Μποχωρίδης, ο οποίος έχει οφειλόμενα από την περσινή, οφειλόμενα από την προπέρσινη, υπάρχει ενδιαφέρον κυρίως από την ΑΕΚ και δεν ξέρω κατά πόσο από τον Προμηθέα, ποιος του σοβαρό. Αλλά για τον Μποχωρίδη πάντα υπάρχει πρώτο ο Άρης και μετά όλα τα άλλα. Νομίζω ότι και ο Μαρκόπουλος σίγουρα τον θέλει και να ξεκινάει έτσι από αυτόν την επόμενη σεζόν. Ο Άρης ο οποίος πορεύεται με τα μπαν. Έχει δύο περιπτώσεις του Μαγκή και του Χάρης που είναι πιθανό να τον ξαναπασχολήσουν εν ώψη της επόμενης σεζόν. Στον ΠΑΟΚ τα αναφέραμε χθες, δεν υπάρχει κάτι καινούριο σήμερα στο κομμάτι το διοικητικό και ουσιαστικά το κομμάτι της δημιουργίας μιας νέας διοίκησης με την παρουσία του κ. Λυσαρίδη, την παρουσία του κ. Φράγκου και άλλων προσώπων τέλος πάντων. Περιμένουμε να δούμε σε επόμενες ημέρες πώς θα εξελιχθεί αυτό το θέμα και κυρίως, πιο σημαντικό, πέραν το πώς θα εξελιχθεί αυτό το θέματος, το που θα υπάρχει χρηματοδότηση. Γιατί αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα.
τα χρήματα τα οποία θέλει ο ΠΑΟΚ. Λοιπόν, κάπως έτσι κλείνουμε και για σήμερα. Βγήκε η τρίτη μέρα μοναξιάς εδώ στο στούντιο και αυτή την εβδομάδα. Ακολουθεί Γιώργος Αγόρας και Ζούγκλα. Εμείς θα δώσουμε ραντεβού αύριο πάλι εδώ στις 10. Ελπίζω σε μια δροσερή μέρα αύριο, μετά από πάρα πολύ καιρό, να ζήσουμε αυτή την εμπειρία και σήμερα να κοιμηθούμε χωρίς air condition όσοι έτσι είμαστε στο κέντρο και δεν την παλεύουμε με τη ζέστη. Λοιπόν, μένετε στο Λίμπερο. Ευχαριστούμε τη Στίχημαν που ήταν μαζί μας. Στίχημαν.gr καθημερινά με μια πολύ μεγάλη γκάμα στοιχηματικών επιλογών. Καθημερινά με τις καλύτερες αποδόσεις που κυκλοφορούν στην αγορά. Με το καζίνο της, το οποίο επίσης έχει πάρα πολλές επιλογές. Κατεβάζετε την εφαρμογή, να την έχετε στο κινητό σας ή στο τάμπλετ σας και έχετε παντού τη Στίχημαν.gr. Αυτά λοιπόν από εμάς. Καλό βράδυ, καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε.